Είμαστε στο δρόμο από το πρωί, οπότε ερχόμαστε από άλλη εκδήλωση που έγινε το πρωί σήμερα στο Άργος, έξω από το Άργος μάλλον, σε ένα χωριό. Οπότε καταλαβαίνετε, είμαστε σε ποδός πολέμου, να το πούμε για μας. Όχι λόγω προεκλογικής εκστρατείας, εμείς έτσι είμαστε. Δηλαδή δεν έχουμε την πολυτέλεια να ξεχωρίζουμε τον χρόνο, τον πολιτικό χρόνο δηλαδή, σε προεκλογικό και μη. Για μας είναι ένας αγώνας ζωής ή θανάτου, που δεν αφορά μόνο εμάς τους ίδιους, αλλά συνολικά και τα παιδιά μας, τη χώρα μας, αυτό που λέμε, ή τέλος πάντων συνηθίζαμε να λέμε κάποτε, πατρίδα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε καταρχάς να δώσουμε το στίγμα λίγος πολύ που είναι αυτή η χώρα. Σήμερα δεν θα προσπαθήσω να μην είμαι το γνωστό που έχουμε τη διαστροφή εμείς να χρησιμοποιούμε πολλούς αριθμούς. Απλά πραγματάκια, η χώρα βρίσκεται, είναι η χειρότερη χώρα από άποψη οικονομίας στην Ευρώπη ολόκληρη, ανατολική και δυτική. Σε λίγο θα μας περάσει και η Βουλγαρία και η Αλβανία με όρους κοινωνικο-οικονομικής ανάπτυξης. Εσίως η χώρα κατέληξε να είναι περίπου στα 1900 από άποψη κοινωνικο-οικονομικής ανάπτυξης. Έτσι όπως με το μετράμε με όρους κοινωνικής διάθρωσης, το λένε οι οικονομολόγοι, βρισκόμαστε στην πρώτη δεκαετία του 1900 αυτή τη στιγμή. Δηλαδή χάσαμε περίπου 110 χρόνια, πάνω από έναν αιώνα ανάπτυξης, κοινωνικής ανάπτυξης. Είμαστε, όταν μπήκαμε στα μνημόνια, ήμασταν με το υψηλότερο δημόσιο χρέος, αλλά περίπου στη μέση όσον αφορά το συνολικό χρέος της κοινωνίας. Δηλαδή το ιδιωτικό μαζί, το εξωτερικό χρέος της χώρας και όλα αυτά. Περίπου στη μέση ήμασταν. Στην Ευρωζώνη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εσίως βρισκόμαστε στο ανώτατο επίπεδο. Όταν μπήκαμε, το συνολικό χρέος της χώρας, συμπεριλαμβανομένο και του ιδιωτικού και όλα αυτά, ήταν περίπου στα 600 δισεκατομμύρια. Σήμερα ξεπερνάει τα 800 δισεκατομμύρια και αυτό σημαίνει ότι αν βάλετε κάτω ότι το ΑΕΠ της χώρας είναι 184 και να κάνουμε το σταυρό μας με την έννοια ότι αυτό υπολογίζουν οι δανειστές. Το τι πραγματικά σημαίνει αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Λοιπόν, παράγουμε 184 δις και χρωστάμε 800 δις συνολικά και αυξάνει αλματοδός. Όταν λέμε 800 δις εννοούμε 360 περίπου δισεκατομμύρια το δημόσιο χρέος, εννοούμε περίπου 107 δισεκατομμύρια χρέος προς την εφορία, 200 τόσα δισεκατομμύρια, θυμάμαι ακριβώς, προς τις τράπεζες, 110 δισεκατομμύρια οι τράπεζες προς όσους εμάς και πάει λέγοντας. Δηλαδή όλο αυτό το αθροιζόμενο είναι αυτό που λέμε χρέος. Το αστείο, το χειρότερο από όλα είναι ότι ενώ το 2010 το χρέος, αυτό το χρέος, τέλος πάντων των 600 δις τότε, ήταν κυρίως προς το εσωτερικό της χώρας, δηλαδή προς εγχώριους παράγοντες, οικονομικούς ή άλλους, τώρα είναι κυρίως προς το εξωτερικό. Πέρα από το ότι δημόσιο χρέος το χρωστάμε τις μηχαλούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ το 2010 το χρωστώσαμε σε διαχειριστές κεφαλαίου ή τράπεζες του εσωτερικού, μπορεί να μην ανήκαν σε ελληνικά χέρια, ήταν σε funds, ξένα funds, αλλά εσωτερικές, πώς να το πούμε, στις τράπεζες του εσωτερικού. Σήμερα τα χρωστάμε στο εξωτερικό. Επίσης, έχουμε φτάσει σε σημείο τέτοιο, ώστε η χώρα ουσιαστικά δεν αγοράζει και δεν κατασκευάζει σχεδόν τίποτα. Όλα ό,τι χρησιμοποιούμε, και μάλιστα πολύ γρήγορα και στον τομέα των υπηρεσιών, τα εισάγουμε απ' έξω. Το αστείο, το καινούργιο στοιχείο είναι ότι για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε όμως, δανειζόμαστε από το εξωτερικό ακόμη και τα λεφτά για να τα αγοράσουμε. Και όχι μόνο το κράτος, αλλά και τα νοικοκυριά. Έτσι, για να φτιάξουμε 100, για να παράξουμε σχηματικά το λέω, δηλαδή για να δημιουργηθεί 100 ευρώ ΑΕΠ, ακαθάριστο χώρο προϊόν, δηλαδή να παράξει η χώρα 100 ευρώ ΑΕΠ, πρέπει να δανειστούμε 135 ευρώ από το εξωτερικό. Αυτός είναι ο ορισμός της απόλυτης χρεοκοπίας. Η οικονομία δεν είναι βιώσιμη. Ποτέ ξανά από το 1828 δεν έχει φτάσει η χώρα σε τέτοιο χάλι. Ποτέ.
έχουμε μάθει για πτωχεύσεις ή έχουμε ακούσει ή τα τελευταία χρόνια μάθαμε, δηλαδή όλοι μας και γνώσεις να μην είχαμε, το ψάξαμε το πράγμα, το είδαμε. Σας πληροφορώ ότι δεν υπάρχει πτώχευση που να συγκρίνεται με τα χρέη που έχουν δημιουργηθεί σήμερα. Ποτέ. Όταν χρεοκόπησε τελευταία φορά η χώρα το 1932 με τον Βενιζέλο που είπε σταματάω να πληρώνω τα χρέη, τα χρέη ήταν ζήτημα, το συνολικό χρέος ήταν ζήτημα αν ήταν περίπου στο 50-60% του ΑΕΠ, του προϊόντος που παρήγαγε η οικονομία τότε. Είναι συγκριτικά με το τι σημαίνει σήμερα αυτό το πράγμα, είναι τρελό. Ένα άλλο έτσι, στοιχείο έτσι, επικοδομητικό να θυμόμαστε, γιατί με όλο αυτό τον κικαιώνα της διπολικής διαταραχής που καλλιεργείται συστηματικά στον κόσμο, τα ξεχνάμε, είναι ότι την 31/12/2011 αποφασίσαν οι δανειστές ότι το χρέος δεν ήταν βιώσιμο και γιατί είχε καλπάσει στις 368 δισεκατομμύρια είχε φτάσει τότε, 178% του ΑΕΠ, και τότε επιγόντως μας κάνανε PSI. Όχι PSA, για τους άντρες ξέρουν τι σημαίνει αυτό, PSI, το ίδιο πράγμα είναι. Με τον ίδιο τρόπο γίνεται. Λοιπόν, γιατί, για να μας κατεβάσουν 53% ονομαστική αξία, να μας περικόψουν 53% ονομαστική αξία του χρέους, έτσι ώστε να συνεχίσουμε να το πληρώνουμε. Φαντάζομαι, θυμάστε τότε ότι τέλος πάντων τι μας κάνανε, ας πούμε, και πόσο μεγάλη επιτυχία ήταν το PSI και όλα αυτά τα πράγματα που μας κόψανε και 53%. Τώρα το χρέος, κλείνοντας το πρώτο τρίμηνο του 19, είναι πολύ πιθανό να ξεπεράσει τα 365 δισεκατομμύρια. Στο τέλος του 19 θα ξεπερνάει τα 368 δισεκατομμύρια, με μια διαφορά. Στο σαν ποσοστό του ΑΕΠ θα ξεπερνάει τις 195% του ΑΕΠ. Εάν βάλουμε και το χρέος που χρωστάει, που μάλλον έχει εγγυηθεί το ελληνικό κράτος για τις τράπεζες, ξεπερνάμε το 210% του ΑΕΠ. Η μόνη χώρα σε δημόσιο χρέος που ξεπερνάει την Ελλάδα σε ποσοστό του ΑΕΠ είναι η Ιαπωνία. Καμία άλλη στον κόσμο. Ούτε η Συρία, ούτε η Εμένη με τον πόλεμο, ούτε τίποτα. Καμία χώρα άλλη δεν είναι. Η διαφορά βέβαια με την Ιαπωνία είναι η φοβερή παραγωγική δυναμική, παραγωγική μηχανή της Ιαπωνίας και συν το γεγονός ότι το κύριο βάρος του χρέους, το κύριο όγκος του χρέους της Ιαπωνίας είναι στο δικό της νόμισμα. Και αυτό παίζει μεγάλο ρόλο, διότι η Ιαπωνική κυβέρνηση όποτε δει τα σκούρα, κόβει και αναχρηματοδοτεί. Γι' αυτό κιόλας, προκειμένου να μην μπει στη διαδικασία να αγοράζει συνάλλαγμα από το εξωτερικό, και ένα κράτος αγοράζει συνάλλαγμα όταν δεν μπορεί να το εισπράξει από τις εξαγωγές του ή υπηρεσιών ή αγαθών. Για να μην το κάνει αυτό, τι πήγε και έκανε, το μεγαλύτερο ισοζύγιο του εμπορίου της, που είναι με την Κίνα, πάνω από 350 δισεκατομμύρια ισοζύγιο, έκλεισε συμφωνία και το κάνει με δικά τους νομίσματα, με προαποφασισμένες ισοτιμίες Yen Yuan. Να μην μεσολαβεί συνάλλαγμα, ώστε να αναγκαστεί η Ιαπωνία να αγοράσει το συνάλλαγμα, άρα να χρεωθεί σε συνάλλαγμα. Έτσι. Αυτά τα πράγματα ενώ τα κάνουν αυτά οι χώρες, εμείς συνεχίζουμε σε σκληρό συνάλλαγμα στο ευρώ και χρωστάμε όλοι. Δηλαδή αυτό το πράγμα είναι. Βεβαίως θα πάμε πολύ χειρότερα, διότι πολύ απλά κάθε χρόνο η κυβέρνηση για να επιβιώσει, ειδικά τώρα που δεν υπάρχουν οι καταβολές κάθε τρίμηνο, τι κάνει, χρησιμοποιεί το λεγόμενο βραχυχρόνιο χρέος. Βραχυχρόνιο χρέος είναι το χρέος που είναι διάρκειας λιγότερη του ενός έτους. Λοιπόν, το βραχυχρόνιο χρέος, επειδή δεν μπορεί να εκδίδει έντοκα γραμμάτια, τα ανακυκλώνει οι τράπεζες, γι' αυτό και είναι κράτος εν κράτη και κάνουν ό,τι γουστάρουν, έτσι. Επειδή όμως δεν παρκούν αυτά, έχουν βάλει χέρι στα ταμεία. Όπου υπάρχει νοσοκομείο, του έχουν αρπάξει τα αποθεματικά. Όπου υπάρχει πανεπιστημιακό ίδρυμα, πολυτεχνία, ιστορίες, τους έχουν αρπάξει τα αποθεματικά. Έτσι λοιπόν, ο πρώτος που το έκανε, ο κύριος Χαρδούβελης, το 2014. Τότε άρπαξαν 14 δισεκατομμύρια. Το χρέος σήμερα από αυτή την αρπαγή έχει ξεπεράσει τα 25 δισεκατομμύρια. Και καλπάζει. Κάθε χρόνο το αναχρηματοδοτούμε με 700 δισεκατομμύρια κάθε χρόνο. Ανακυκλώνουμε 700 δις μόνο το βραχυχρόνιο. Αυτά
είναι μοναδικά φαινόμενα. Δηλαδή δεν μπορεί να βρει κανείς μια χώρα, ξέρω εγώ, πώς να το πούμε, όχι μόνο σύγχρονα, αλλά και την εποχή της απειοκρατίας, αλλά και πολύ πολύ παλιά, σε βάθος χρόνου, να δει κανείς ποια άλλη χώρα, ρε παιδί μου, είναι έτσι. Γι' αυτό και εμείς, ας πούμε, που ασχολούμαστε και λίγο και από την άποψη της γνώσης της πραγματικότητας, δεν θέλω να λέω οικονομολόγοι, είναι βρισιά. Λοιπόν, όπως και το αριστερό, στο τελευταίο λόγο του Τσίπρα, είναι ορισμένες βρισιές, ας πούμε, που παρήγαγε η συγκυρία. Λοιπόν, όσοι βαθαίνουν στα ζητήματα αυτά και μελετούν σε βάθος, είναι δύσκολο να βρουν αντίστοιχη χώρα. Να δούνε τι ακριβώς είναι. Αυτό έχει σημασία να το κρατήσουμε στο μυαλό, γιατί όταν ξαναπεί κάποιος ότι ρε παιδί μου, του πεις, ναι ρε παιδί μου, πρέπει να διαγράψουμε το χρέος. Πρέπει να ξεφορτωθούμε το χρέος. Δεν γίνεται. Δηλαδή, άμα δεν προχωρήσουμε με διαγραφή του χρέους, δεν υπάρχει περίπτωση να ανακάψει η χώρα. Δεν πα να κάνει τούμπα. Τούμπες δεν γίνεται. Με αυτό το όγκος, με τον όγκο βάρους χρέους που έχει. Οπότε μπορεί να σου πεταχτεί, ξέρετε, ο έξυπνος. Πάντα λέει, δεν λείπει ο Έλληνας. Μπορεί να είναι αραγιάς, αλλά είναι πάντα έξυπνος. Έτσι, ή εξυπνακιστής. Και τη λέει το εξής. Μα πού αυτό έχει γίνει αλλού στον κόσμο. Και δεν σκέφτεται, δεν βάζει στο μυαλό του ότι αυτό το πράγμα που περνάει η χώρα και δημοσιονομικά και θεσμικά και τα πάντα δεν υπάρχει και δεν υπήρξε ποτέ ξανά στον κόσμο όλο. Έχω κάτσει και έχω χτυπηθεί και άλλοι σαν και εμένα που ψάχνουμε να βρούμε ιστορικές αναλογίες. Δηλαδή, όχι μόνο στην ελληνική ιστορία, αλλά και στην παγκόσμια ιστορία. Πού αλλού, ρε διάολε, έγινε αυτό το πράγμα. Πού αλλού μας βάλανε ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εσόδων. Ας πούμε, πού αλλού υπήρξε υπερταμείο για εκποίηση των πάντων, σύν τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας. Πού. Και βρήκαμε μόνο ένα ιστορικό παράδειγμα. Δεν έχουμε ξαναβρει άλλο. Ένα ιστορικό παράδειγμα. 1885, ελεύθερο κράτος του Κονγκό. Όποιος δεν ξέρει, να το θυμηθούμε. Το ελεύθερο κράτος του Κονγκό ήταν το κράτος που δημιούργησαν οι αποικιοκράτες στη λεκάνη του Κονγκό, του ποταμού Κονγκό, μετά τον Στάνλεϊ και τον Λίβινγκστον, που ανακάλυψαν τα τεράστια αποθέματα εκεί, καουτσούκ αφενός, πολύ σημαντικό για την πολεμική βιομηχανία της εποχής, η οποία είχε φουλ μπροστά και ετοιμαζόταν για τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Λοιπόν, και το δεύτερο ήταν μια σειρά μεταλλεύματα που υπάρχουν ακόμη και σήμερα στην περιοχή, εξαιρετικά κοιτάσματα. Και οπότε είπανε, καλά, ήρθε η ώρα να εκχριστιανίσουμε τον πληθυσμό, να τον εκπολιτήσουμε και φτιάξαν το ελεύθερο κράτος του Κονγκό. Το οποίο βεβαίως, ως προς το ελεύθερο, δεν είχε καμία σχέση με τους Ιθαγενείς. Όχι. Ελεύθερο είναι για να είναι ανοιχτά τα σύνορα και να μπαίνει όποιος θέλει και να κάνει ελεύθερα το εμπόριο. Όχι ελεύθερο ως προς το είναι ελεύθερος ο πολίτης. Λοιπόν, και ως προς το κράτος εννοούσαν ένα διεθνές τραστ, η λεγόμενη Διεθνής Ένωση του Κονγκό, η οποία είχε αναλάβει με πρόεδρο τον βασιλιά του Βελγίου, τον κύριο Λεοπόλδο, πολύ καλό παιδί, παραλίγο τον είχαμε εμείς ένα του όθωνα. Λοιπόν, οι οποίοι βεβαίως έπαιξαν το ρόλο ιδιωτική εταιρεία, ιδιωτικό τραστ δηλαδή, το οποίο έπαιξαν με 1 εκατομμύριο κεφάλαιο χρυσά φράγκα της εποχής, έπαιξαν το ρόλο του κράτους. Της εποχής. Είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε, η μοναδική φορά που βλέπουμε ιδιωτικές εταιρείες, ιδιωτικά τραστ να έχουν κυριαρχικά δικαιώματα, δηλαδή κάτι το οποίο συνάδει μόνο με κράτος. Έτσι. Λοιπόν, έχει ενδιαφέρον για την ιστορία ότι αυτό το κράτος γκρεμίστηκε στα 1908, όταν βεβαίως οι μεγάλες δυνάμεις, αποικιοκρατικές δυνάμεις, είχαν μοιράσει την υπόλοιπη Αφρική και λέγανε κάτσε ρε παιδιά, μισό λεπτό, κάτσε συγγνώμη, θα είναι ο Λεοπόλδος εκεί, θα μοιραστούμε εκεί πέρα. Τι επικαλέστηκαν όπως. Επικαλέστηκαν ότι δεν μπορεί να θεωρηθεί κράτος το Κονγκό. Προσέξτε, το Κονγκό ιδρύθηκε με διεθνή συνδιάσκεψη, διεθνή σύμβαση, το οποίο ήταν το 1885 από τη συνδιάσκεψη του Βερολίνου για την Αφρική. Όλες οι μεγάλες δυνάμεις μαζί είπαν, ανάλαβε το εσύ, μια και δεν είναι αυτό, να τους φτιάξεις και να τους πολιτήσεις. Μέχρι τότε είχε σκοτώσει έναν στους δύο Κογκολέζους, ο Λεοπόλδος. Αλλά ναι, αυτό περνάει στα ψηλά. Γιατί όπως είπε και ένας μεγάλος φιλάνθρωπος της εποχής, λέει ρε παιδιά, εντάξει, δεν είμαστε ισότιμοι με τους Κογκολέζους, αλλά τέλος πάντων 10 εκατομμύρια παραπάει. Λοιπόν, και το 1908 είπανε ότι επειδή οι Κογκολέζοι ήταν ηθαγενείς, ήταν κάτι περίπου σαν τις Μαϊμούδες. Λοιπόν, δεν είχαν δικαίωμα συγκρότησης κράτους, άρα δεν μπορούσαν να παραχωρήσουν τα δικαιώματα του κράτους τους στην ιδιωτική εταιρεία και άρα δεν νοείται
η ιδιωτική εταιρεία να έχει κυριαρχικά δικαιώματα. Αυτό το λύσανε με τις μαϊμούδες που λέγονται Έλληνες. Διότι εδώ υπήρχε συγκροτημένο κράτος. Υπήρχε λαός, άρα δεν είμαστε εκφύσεως μαϊμούδες, μας καταδύσανε μαϊμούδες. Βάζοντας την προοπτική να παραδώσουμε τα οικειοθελώς τα κυριαρχικά μας δικαιώματα σε δύο ανώνυμες εταιρείες, στην ΑΑΔΕ και στο υπερταμείο, αυτή την εταιρεία δημοσίων συμμετοχών και μάλλον. Λοιπόν, αυτές οι εταιρείες, προσέξτε, έχουν πολύ ενδιαφέρον. Πρώτον, έχουν ασυλία. Δεν μπορεί εισαγγελέας να μπει μέσα να ελέγξει, δεν υπάρχει τίποτα που να πειράξει κανείς. Και έτσι μαθαίνουμε, για παράδειγμα, ότι η ΑΑΔΕ βρίσκει τον τάδε μεγάλο δημοσιογράφο και του λέει, άκου να δεις, χρωστάς τόσα. Εάν παπαγαλίσεις υπέρ της ΑΔΕ και βγαίνεις στο ραδιόφωνο και λες «Τι ωραία πράγματα, ρε παιδί μου, κάνει αυτή η ΑΔΕ». Έκανε ένα φοβερό έλεγχο και ψάχνει και βρήκε τους τάδε, πώς να το πούμε, που δεν κόβουν αποδείξεις στη Μύκονο, ας πούμε. Έτσι, ή ξέρω εγώ, στο Περιστέρι, έκανε εξόρμηση, ας πούμε, και τους βρήκε. Εάν τα λες αυτά, το 1,5 εκατομμύριο που χρωστάς στην εφορία ή που έχεις βαρές κανόνες στην εφορία, θα γίνει 50.000. Έτσι λοιπόν και άλλα πολλά, έτσι όμορφα αυτό, διαμορφώθηκε αυτό το πλαίσιο που ήταν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το βλέπω. Προσωπικά υποψιάζομαι ότι δεν υπάρχει μεγάλος δημοσιογράφος σήμερα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης που να μην έχει κλείσει συμφωνία με την ΑΔΕ. Λοιπόν, το καινούριο στοιχείο που υπάρχει βεβαίως σε αυτή την ιστορία είναι ότι το περίφημο νέο σώμα που φτιάχνει η ΑΔΕ, η οποία δεν ξέρω αν θα πούν force public, όπως το έλεγε ο Λεοπόλδος στο Κονγκό, είναι αυτοί που κόβαν τα χέρια όταν δεν πλήρωνε στους φόρους σου. Λοιπόν, τι λέγανε, ήταν Γάλλοι, Βέλγοι και τέλος πάντων όποιος ήθελε να οικονομήσει χοντρά, πήγαινε και γινόταν μέλος της force public στο Κονγκό. Και τι κάνανε αυτοί, ήταν φορολογική αστυνομία. Πήγαινε λοιπόν στους ιδαγενείς και τους λέγανε, τον πλήρωσε το φόρο. Μα τότε οι ιθαγενείς δεν είχαν χρήματα οικονομία. Άρα τους λέγανε με ποσοστώσεις το καουτσούκ που θα βγάζεις. Δεν έπιασες το κουότα, την ποσόστοση. Πολύ ωραία, σου κόβω το χέρι. Και έτσι κόψαν τα χέρια σε απίστευτο βαθμό. Εδώ δεν ξέρω θα το πούνε force public, πάντως δεν θα το πούνε εφορία. Καταργούνται οι ειδοί και στη θέση τους θα είναι 12.000 φοροσυλλέκτες. Και τους λέμε φοροσυλλέκτες γιατί δεν είναι φοροεισπράκτορες, είναι συλλέκτες που είναι το επάγγελμά τους αυτό. Δηλαδή θα είναι ιδιώτες που μπορεί να είναι και οι προηγούμενοι έφοροι, δεν έχει σημασία, αλλά θα είναι ιδιώτες υπάλληλοι της ΑΔΕ, οι οποίοι θα πληρώνονται με σκοπό να μπαίνουν στην κατοικία, στην επιχείρηση ή οπουδήποτε αλλού, να πιστοποιούν φορολογικές παραβάσεις και με βάση αυτή την πιστοποίηση θα παίρνουν και μπόνους, παρακαλώ, εάν η φορολογητέα ύλη υπερβαίνει κάποιο πλαφόν ή κάποιο στόχο που βάζουν, γιατί αυτοί δουλεύουν σαν εταιρείες. Ξέρετε πώς δουλεύουν οι εταιρείες. Σου δίνουν ένα στόχο, αν το υπερκαλύψει, πάρει και τα επιπλέον. Τα πριμ, όπως υπήρχαν παλιά. Μάλιστα, στην τελευταία έκθεση της Κομισιόν, της Ευρωπαϊκής Ένωσης Κομισιόν, που ήταν η πρώτη αξιολόγηση της Ελλάδας με τα μνημονιακά, λοιπόν, με τα μνημονιακή αξιολόγηση, αναφέρει μέσα ότι έχει καθυστερήσει να συγκροτηθεί αυτό το σώμα, διότι λέει υπάρχουν, λέει, κάποιες στάσεις ηθικές. Δεν πάνε πολύ να δηλώσουν, να συμμετάσχουν. Οπότε έχουν τη λύση. Ξέρετε τι προτείνουν? Τετραπλασιασμό του πακέτου αμοιβών των συγκεκριμένων ανθρώπων. Βεβαίως, όταν ακούσανε ότι τον κύριο Τσίπρα να ανεβάζει τον κατώτατο, ανθυποκατώτατο κτλ. Κατά 30-40% ευρώ πενιχρά, τα οποία τα παίρνει από την εφορία τριπλάσια, τρελαθήκαν οι δανειστές. Σου λένε, μα είναι δυνατόν να ανεβάζει τον κατώτατο, αλλά για τους 12.000 θα είναι η πιο ακριβοπληρωμένη δουλειά στην Ελλάδα από τη στιγμή που θα συγκροτηθεί. Και βεβαίως προσφέρουν δωρεάν μαθήματα πολεμικών τεχνών, διότι βεβαίως είναι το βασικό εργαλείο. Πώς θα μπαίνεις στο σπίτι σου και να τον πλακώνεις με την πατανόβουρτσα, ας πούμε, γιατί βεβαίως αυτοί, στόχος τους είναι να πιστοποιήσουν αδίκημα, γιατί διαφορετικά δεν θα παίρνουν αυτό το πριμ ή το μπόνους ή την αμοιβή που τους έχουν τάξει. Φοροσυλλέκτες τελευταία φορά στην Ελλάδα είχαμε επί Σουλτάνου. Έτσι, είναι η διαδικασία εκμίσθωσης των φόρων που υπήρχε επί Φεουδαρχίας.
ύστερης φεουδαρχίας και πολλοί βεβαίως θεωρητικοί και ιστορικοί λένε ότι είναι ένας από τους λόγους που προκλήθηκαν οι μεγάλες επαναστάσεις και οι δικοί μας, αλλά και οι μεγάλες επαναστάσεις στη Δύση, οι δημοκρατικές επαναστάσεις, να γλιτώσουν από τους εκμισθωτές πόρων. Εμείς το επιβάλλουμε. Και μάλιστα μέσα στην καλή χαρά τα γερμανικά έντυπα αναγγέλουν ότι στην Ελλάδα θα επιβάλλουν πώς το λένε, εκμισθωτές φόρων. Όπως ακριβώς στη φεουδαρχία. Γιατί η φεουδαρχία είχε άρτιο φορολογικό σύστημα. Τώρα αν σκοτώνανε κόσμο μεταξύ ή πέθαινε, δεν έχει σημασία. Δεν είναι θέμα. Θα ανακαλύψουμε και άλλα πολλά που η φεουδαρχία τα προσφέρει ως πολιτισμό για να τα ξαναφέρουμε εδώ. Βεβαίως πουθενά άλλου στον κόσμο ούτε καν συζητάνε ότι θα βάλουν φοροσυλλέκτες. Πουθενά. Μόνο στην Ελλάδα. Μόνο στην Ελλάδα. Και αν αυτά όλα δεν μας επαρκούν για να καταλάβουμε τι έχει, τι επέρχεται, έτσι, ειδικά μετά τις εκλογές, γιατί έχουμε μια ανάπαυλα τώρα, έτσι, μια ανάπαυλα να χαζέψουμε, έτσι είναι αυτό, και μετά θα γίνει ο χαμός. Η ΑΔΕ έχει ψηφιστεί ήδη και πρέπει να εφαρμοστεί, ακόμη και επειδή έχουμε και δημοτικές εκλογές, καλό είναι να το ακούμε. Γιατί όταν πιάνουμε ένα δήμο, όταν έρχεται κάποιος που είναι υποψήφιος δήμαρχος ή θέλει να βγει κάποιος κτλ., το πρώτο πράγμα που θα το ρωτάμε είναι τι θα κάνει σε περίπτωση που θα βγει, που θα έρθει η ΑΔΕ και θα του πει το ταμείο σου, φίλε. Αυτό έχει ψηφιστεί ήδη από τις 14 Ιουνίου 2018. Η ΑΔΕ αναλαμβάνει όλα τα οικονομικά των δήμων. Θα καθορίζει τα τέλη, τα δημοτικά. Και θα συμβουλεύεται ο Δήμος τη δυνατότητα να κάνει οτιδήποτε που έχει να κάνει με πολιτική εκταμείευση. Δηλαδή, θέλω να κάνω ένα έργο. Θα στο εγκρίνει η ΑΔΕ. Και αν δεν μπορείς, θα σου λέει ιδιωτικοποίησε δραστηριότητες και υπηρεσίες. Αυτά έχουν ψηφιστεί. Και μάλιστα προσπάθησαν τώρα αρχές του χρόνου να βάλουν τους Δήμους να καταθέτουν τα χρήματά τους από το Ταμείο στον λεγόμενο ενιαίο λογαριασμό της Αυροφυλακίου. Αντέδρασαν οι δήμαρχοι και η κυβέρνηση τι έκανε, ανέστειλε το μέτρο. Μετά τις εκλογές. Σας εξηγήσω εγώ μετά τις εκλογές. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία. Όπως βεβαίως και το υπερταμείο. Το δε υπερταμείο, το εντυπωσιακό, ενώ μέχρι τώρα λέγαμε τα υπέρ, και το έχουμε πει και τότε που έγινε, ότι είναι μια αντιγραφή, να το πούμε έτσι, της Τρόιχαν που είχαν εφαρμόσει οι Γερμανοί για την εκποίηση της Ανατολικής Γερμανίας. Αυτό ήτανε. Μόνο που οι Γερμανοί, πιο έξυπνοι, τι κάνανε. Βάλανε τα πουλημένα τομάρια της Γερμανικής Λαϊκής Δημοκρατίας την ώρα που ξεψυχούσε να ψηφίσουν και να περάσουν την Τρόιχαν, ξέροντας ότι το Γερμανικό Κοινοβούλιο δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση να ψηφίσει Τρόιχαν. Οπότε το φτιάξανε αυτοί που πουλήσανε τη Γερμανική Λαϊκή Δημοκρατία στην Δυτική. Το βάλανε αυτοί, οπότε ο κύριος Κολ και ο κύριος Σόιμπλε την εποχή εκείνη, εντάξει, αφού υπάρχει έτοιμη, γιατί να την περάσω από την Γερμανική Βουλή. Και ξεκίνησε ο μηχανισμός αυτός που άλλωσε τα πάντα και που στήχησε τα πόδια και του κύριου Σόιμπλε. Αυτός ο μηχανισμός στήχησε. Πρόσφατα, πριν μερικούς μήνες, εξάμηνο, έδωσε μια συνέντευξη ο κύριος Σόιμπλε. Και το ρώταγαν σε γερμανική εφημερίδα και το ρώτησαν λοιπόν για αυτά που έκανε στην Ελλάδα, αυτά που πρότεινε για την Ελλάδα. Και είπε μάλιστα, λέει, αν τα είχα κάνει εγώ εδώ, αν τα είχα προσπαθήσει στη Γερμανία, θα με είχαν σκοτώσει στη Γερμανία. Και ξέρει τι λέει, γιατί έτσι έχασε τα πόδια του. Ο εμπνευστής της Τρόιχαν έχασε τα πόδια του, γιατί ένας άνθρωπος από τη Γερμανία, που έχασε Ανατολική Γερμανία, που έχασε τα πάντα μαζί με την οικογένεια και τα παιδιά του, τρελάθηκε, πήρε δύο χειρομοβίδες και δυστυχώς τον άφησε ανάπηρο. Λοιπόν, το ξέρει ότι λέει ότι γίνεται. Βεβαίως εμείς εδώ, και είπε το ο άνθρωπος, δεν περιμέναμε ότι αυτά τα πράγματα που ζητούσαμε θα τα δεχόντουσαν. Βέβαια τα ζητούσαμε για το καλό τους. Βέβαια. Πεθαίνουμε για το καλό μας. Αλλά δεν περιμένανε για το από τους Έλληνες να το δεχτούν. Γιατί λέει, ακόμη και στον Νίγηρα να πηγαίναμε να τα ζητούσαμε, θα αντιμετωπίζαμε ένοπλη εξέγερση. Ο Σόιμπλε αυτά. Αντίστοιχα λέει πράγματα ο Ντάιζενμπλουμ στο βιβλίο του, αλλά στο Ντάιζενμπλουμ υπάρχει και στα ελληνικά, μπορεί να το διαβάσει κανείς. Είναι εξαίρετο βιβλίο. Να δείτε πώς κρατικοποίησαν με τα δικά μας λεφτά, κρατικοποίησαν τις δικές τους τράπεζες. Με τα δικά μας λεφτά, με αυτά που επέβαζαν εδώ πέρα σε φόρους, ιστορίες και όλα αυτά. Θαυμάσια. Κατά τα άλλα, επίσης είμαστε διεφθαρμένοι και όλοι αυτοί που αντιδρούσαν ήταν αυτοί που παίρνουν τα φακελάκια κτλ. Αυτά λέει ο Ντάιζενμπλουμ.
Αλλά τι περιμένεις από έναν άνθρωπο ο οποίος δεν δούλεψε ποτέ στη ζωή του, είναι άνθρωπος του κομματικού σωλήνα, αλλά δεν μας νοιάζει, έτσι. Δεν μας νοιάζει. Μας λέει διεφθαρμένος ένας άνθρωπος που δεν δούλεψε μία μέρα στη ζωή του, που πέρασε τον κομματικό μηχανισμό. Το κομματικό μηχανισμό του εξασφάλισε το πτυχίο οικονομικών που έχει και μετά τον προώθησε σε επαγγελματική θέση μέσα στο κόμμα. Και αυτός ο τύπος λέει το πιο σκληρά εργαζόμενο λαό της Ευρώπης, με επίσημα τα επίσημα στοιχεία, διεφθαρμένο. Και εμείς τον ενεχόμαστε, τον λέμε, ο αρχηγός των θεσμών. Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα, βεβαίως, είναι για το υπερταμείο, βεβαίως, δεν έχει προηγούμενο. Αναβάθμισαν αυτή την ιστορία. Γιατί? Είδανε ότι αφού πέρασε το ΤΑΙΠΕΔ και δεχτήκαμε και το τρίτο μνημόνιο, που είναι το χειρότερο απ' όλα, έτσι, άρα γιατί να σταματήσουμε? Για ποιο λόγο? Πάρτε κι άλλα και μας φτιάξανε το υπερταμείο. Το υπερταμείο είναι μηχανισμός εκποίησης όλων των περιουσιακών στοιχείων της χώρας, συμπεριλαμβανομένων και των κυριαρχικών της δικαιωμάτων. Είναι η πρώτη φορά που φτιάχνεται δύο πράγματα. Αυτός λοιπόν ο μηχανισμός, ο οποίος μάλιστα δεν είναι υπό τον έλεγχο ούτε καν τυπικά της ελληνικής κυβέρνησης, είναι απευθείας συμβαλόμενος, αντισυμβαλόμενο μέρος με τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας. Θέλω να πω δηλαδή, ανάμεσα στη σχέση του με τον μηχανισμό δεν μεσολαβεί καν η ελληνική κυβέρνηση. Τι ποια είναι η αρμοδιότητά του? Να συγκεντρώσει στα χέρια του όλα τα περιουσιακά στοιχεία που έχει το ελληνικό κράτος, προκειμένου να διατηρήσει ένα πακέτο τουλάχιστον 25 δισεκατομμυρίων ευρώ σε αξία, ώστε να πληρώσει τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό σε περίπτωση που η Ελλάδα δεν μπορεί να εξυπηρετεί στα χρέη της. Τι περνάει στα χέρια του μηχανισμού? Όλα. Όταν λέμε όλα, όλα. Γιατί στη σύμβαση, βεβαίως κυρώθηκε όπως συνήθως, το έχουμε συνηθίσει εδώ, μόνο το σχέδιο. Το τι υπογράψανε συγκεκριμένα και ποιες είναι δεσμεύσεις, το ξέρει μόνο ο Υπουργός Οικονομικών. Λοιπόν, στο σχέδιο όμως δεν αναφέρεται καμία ρήτρα που λέει ότι ναι, όλη η περιουσία του ελληνικού κράτους με εξαίρεση αυτά που το Σύνταγμα καθορίζουν ως περιουσιακά στοιχεία εκτός συναλλαγής. Ποια είναι τα εκτός συναλλαγής? Αρχαιολογικά μνημεία, εκκλησιαστική περιουσία και υποδομές και μέσα για την άμυνα της χώρας. Δεν υπάρχει τέτοια ρήτρα. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορούν να τα πάρουν όλα. Γι' αυτό ξεκίνησε η ιστορία με τα αρχαιολογικά μνημεία. Βεβαίως μιλάμε για τα 11.000, αλλά το 16 περάσανε 72.000 κωδικοί στο υπερταμείο. Κανένας δεν το πήρε χαμπάρι τότε, ούτε καν οι αρχαιολόγοι που το πήραν αργότερα και σαλτάρανε. Στα 72.000 λοιπόν μάθαμε ότι το Πυθαγόριο έχει περάσει ήδη στο υπερταμείο. Το Πυθαγόριο του Σάμμου. Ολόκληρο το κάστρο των υποτών του Μάγιστου στη Ρόδο, ολόκληρο στο υπερταμείο. Πέρασε με την πρώτη φουρνιά των 72.000 κωδικών. Περνάνε 11.000 τώρα. Βέβαια ο κ. Τσακαλώτος μας είπε ότι θα κάνει τα δυνατά δυνατά να μην περάσουν. Μπούρδες, διότι έχει περάσει σύμβαση. Η σύμβαση αυτή είναι διεθνή σύμβαση, είναι υπεράνω του κοινού νόμου, άρα δεν μπορείς με κοινό νόμο να αποτρέψεις την υλοποίηση μιας ίδιας σύμβασης και βεβαίως η σύμβαση αυτή αποτρέπεται με τροποποίηση της σύμβασης αυτής κατά αυτής. Δεν αποτρέπεται διαφορετικά. Για να μην μας κοροϊδεύουν τα ζωντόβολα, έτσι. Είναι που είναι ζωντόβολα, μας θεωρούν και μας ηλίθιους. Λοιπόν, αυτό το πράγμα βεβαίως δεν θα σταματήσει εδώ. Γι' αυτό ξεκίνησε η ιστορία με την Εκκλησία. Η Εκκλησία ξεκίνησε. Μα θα βάλουμε το άθρο τάδε που θα αλλάξουμε το τέλειο, για να ξέρετε. Φρουφρού και αρώματα. Η ουσία είναι πώς τους παίρνουμε την περιουσία να την περάσουμε στο ΤΑΙΠΕΔ. Με αυτό συμφωνήσαμε τον Τζερόνιμο Γκρούβι, με τον Αρχιεπίσκοπο. Αυτό ήταν το θέμα. Το θέμα είναι τι θα σου δώσω να μου δώσεις. Και βεβαίως ο κύριος Αρχιεπίσκοπος, όπως και η παρέα του, οι Μητροπολίτες, ξεχάσανε ότι με βάση το Σύνταγμα, αλλά και το καταστατικό της Ελληνικής Εκκλησίας, η εκκλησιαστική περιουσία είναι δημόσια. Αφορά δηλαδή τον Έλληνα πολίτη και όχι τους Μητροπολίτες και την Εκκλησία. Να γιατί πρέπει να διαχωριστεί το κράτος από την Εκκλησία. Πρέπει δηλαδή να γίνει ιδιωτικών συμφερόντων η εκκλησιαστική περιουσία ώστε να περάσει άνετα στο υπερταμείο. Γιατί διαφορετικά δεν μπορεί να γίνει νομικά. Δηλαδή οποιοδήποτε μπορεί να ασκήσει ένδικα μέσα ενάντια στην Εκκλησία και να το φρενάρει. Αλλά με την συνταγματοποίηση της παρανομίας που θα γίνει με την αναθεώρηση, όλα με λίγα άλλα. Και υπάρχει και το τρίτο. Οι υποδομές άμυνας.
Οι υποδομές άμυνας είναι ο οπλισμός της χώρας, είναι οι υποδομές που διαθέτει, δηλαδή, παράδειγμα, ήμουν στη Σάμμο το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Στη Σάμμο, λοιπόν, με πήγανε στρατιωτικοί και μου δείξανε την περιοχή όπου εικάζεται, με σύμφωνα με τα σχέδια του ελληνικού στρατού, ο οποίος έχει υπηρετήσει στα νησιά, το ξέρει πολύ καλά, ότι υπάρχουν περιοχές που εικάζουν οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, ότι σε περίπτωση που επιτεθεί η Τουρκία, εκεί θα γίνει η απόβαση κατά πάσα πιθανότητα. Οπότε εκεί γίνονται οι ασκήσεις, γίνονται τα πράγματα, υπάρχουν φυλάκια, υπάρχουν πολλά πράγματα, παρατηρητήρια κτλ. Η περιοχή λοιπόν της Σάμμου, όπου εικαζόταν από τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις, ότι κατά πάσα πιθανότητα εκεί, άμα είναι να γίνει κάτι, εκεί θα γίνει, λοιπόν ιδιωτικοποιήθηκε, πέρασε στο iPad ολόκληρη. Λοιπόν, έφυγε από το Υπουργείο Άμυνας και πέρασε στο ΤΑΙΠΕΔ, βεβαίως στο υπερταμείο. Τα ΤΑΙΠΕΔ πλέον είναι θυγατρική του υπερταμείου. Και βεβαίως εγκαταλείφθηκε η βασική μονάδα που ήταν εκεί και επιτηρούσε τα στενά. Γιατί πρόκειται για τα στενά της Μικάλης από την αρχαία ιστορία. Ξέρουμε για την απμαχία της Μικάλης κτλ. Αυτά είναι τα στενά στην περιοχή εκεί. Και έχει μια εξαιρετική παραλία που όντως είναι εξαιρετική για απόβαση. Γι' αυτό και ο ελληνικός στρατός φρόντιζε την περιοχή. Έτσι. Λοιπόν, επιτηρούσε τα στενά και όλα αυτά. Εγκαταλείφθηκαν αυτά. Αυτά περάσανε στο υπερταμείο. Τι μένει τώρα? Μένει το εξής. Μένουν τα χωρικά ύδατα, ο εναέριος χώρος και τα δικαιώματα που έχει ένα κράτος που εκπορεύονται από το δίκαιο της θάλασσας και από το διεθνές δίκαιο. Όταν ένας λαός συγκροτείται σε κράτος, έχει αυτόματα κάποια δικαιώματα. Καθορίζονται υφαλοκρηπίδες, υπάρχουν χωρικά ύδατα, υπάρχει ένα αέριος χώρος, FIR και ένα αέριος χώρος που συνήθως ταυτίζονται, αλλά όχι πάντα. Λοιπόν, και όλα τα υπόλοιπα δικαιώματα. Είπαμε υφαλοκρηπίδα, η ΑΟΣ και όλα αυτά. Λοιπόν, αυτά τελειώνουν και θα τελειώσουν με την επόμενη Βουλή. Διότι πολύ απλά, τι κάνουν τώρα, τι επιχειρούν να κάνουν και ποιο είναι το διακύβευμα για την επόμενη Βουλή. Στην επόμενη Βουλή θα γίνουν δύο πράγματα. Το πρώτο είναι, θα συνταγματοποιηθεί η παρανομία, θα περάσει το Σύνταγμα όλα αυτά που έχουν γίνει, θα το περάσουν για να μην μπορεί κανένας δικαστής ή κανένας πολίτης να μπορεί να κινηθεί, ή πολιτική δύναμη όπως είμαστε εμείς, να κινηθούμε δικαστικά εναντίον τους. Αυτό το πράγμα είναι η λεγόμενη αναθεώρηση του Συντάγματος. Βεβαίως, εδώ ο Ναύαρχος μας λέει, δεν μπορεί να κάνει αναθεώρηση αυτός που καταπατά το Σύνταγμα. Ναι. Ο Αλ Καπόνε. Σωστό. Αλλά αυτός που μπορεί να τον βάλει στη θέση του Αλ Καπόνε είναι ο λαός. Και όσο ο λαός κοιμάται, κάνει ό,τι γουστάρει. Λοιπόν, έτσι άλλωστε επιχείρησε και η Χούντα. Να τα θυμόμαστε αυτά. Η Χούντα τι έκανε, προσκυμένου να νομοποιηθεί, επιχείρησε να τροποποιήσει το Σύνταγμα του 52, παράγοντας πρωτογενώς δίκαιο. Αυτό έλεγε. Και έβαλε και τους ανώτατους δικαστικούς στον Άριο Πάγο να λένε ναι, βεβαίως, πρόκειται για επανάσταση η οποία παράγει δίκαιο, πρωτογενές, για να νομοποιηθεί. Ο λαός όμως δεν γούσταρε, δεν τα πίστευε αυτά, δεν το αποδέχθηκε και είχαμε αυτές τις εξελίξεις που είχαμε με όλα τα προβλήματα που υπήρχε. Αυτό πάνε να κάνουν τώρα. Αυτό είναι το ένα που πάνε να κάνουν. Από τη στιγμή που θα συνταγματοποιήσουν τις παρανομίες. Και άρα δεν θα μπορεί μετά ο Άριος Πάγος να σου βγάλει απόφαση για τα αναδρομικά των συντάξεων. Γιατί αυτόματα θα είναι το θέμα της δημοσιονομικής σταθερότητας πιο πάνω από την κλοπή των συντάξεων. Γιατί αυτό πάνε να συνταγματοποιήσουν. Τι σου λένε τώρα οι δανειστές και στις δύο εκθέσεις, και του ΔΕΛΤΑΝΙΤΑΦ και της Κομισιόν. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει σήμερα η Ελλάδα είναι η αποφάση των δικαστηρίων. Τρελαίνεσαι. Γιατί ανατρέπεται η δημοσιονομική σταθερότητα. Λοιπόν, δηλαδή οι δικαστές πρέπει να έχουν ως κριτήριο το συμφέρον του δανειστή και αυτό που μας έχουν επιβάλει αυτοί από το δημοσιονομικό καθεστώς. Όλα τα άλλα, για να το πετύχουν όμως αυτό, πρέπει να συνταγματοποιηθεί αυτή η ιστορία. Οπότε ο δικαστής που έχει τα κότσια να είναι δικαστής στις μέρες μας, να φοβάται. Σου λέει κάτσε, πώς, δεν μπορώ. Ούτε καν συνταγματική διάταξη πλέον δεν μου το επιτρέπει. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, να ακυρωθεί με συμβάσεις. Οι συμβάσεις αυτές λέγονται στη διεθνή ορολογία συμβάσεις εδαφικής μεταβολής με ειρηνικό τρόπο.
Αυτός είναι ο όρος του διεθνούς δικαίου, δεν είναι το διεθνών σχέσεων, δεν εντάσσεται στο διεθνές δίκαιο, διότι αυτού του είδους οι εδαφικές μεταφορές και με ειρηνικά μέσα απαγορεύονται ρητά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο από τη χάρτα του ΟΗΕ και τις διεθνείς συμβάσεις. Αλλά, άμα έχεις πουλημένα τομάρια στην κυβέρνηση και ταυτόχρονα είναι, πως τον είναι, μιλημένη δουλειά από παντού, γίνονται. Και αυτά γίνονται. Λοιπόν, εκεί μιλάει ο λαός. Αν δεν μιλήσει ο λαός, ποιο είναι το θέμα? Το γκριζάρισμα της εδαφικής επικράτησης της χώρας. Αυτό είναι το θέμα. Τι μας λένε τα παιδιά? Μας λένε ότι αν για παράδειγμα η Ελλάδα πει ότι έχω αυτή την ΑΟΣ, έτσι, η οποία προέρχεται από την τάδε υφαλοκρηπίδα και την τάδε και τα τάδε χωρικά έδαφα, πώς προβλέπει το δίκαιο της θάλασσας. Και άρα ό,τι ανήκει εδώ, που ανήκει. Είναι δικό μου, σαν λαό, σαν έθνος, τα λοιπά, με βάση το διεθνές δίκαιο. Αυτό είναι μοναχοφαϊσμός. Όπως μας είπε ο εξαίρετος πρώην Υπουργός Εξωτερικών στους Δελφούς, στη Διεθνή Συνάντηση των Δελφών. Λέει, είναι μοναχοφάης ο λαός που διεκδικεί τα της ΑΟΣ ή αυτά που καθορίζονται με το δίκαιο, παιδιά, έτσι. Λοιπόν, άρα πρέπει να τα μοιραστούμε με τους Τούρκους. Διότι, ρε παιδί μου, δεν μπορεί να είσαι μοναχοφάης. Πώς να το κάνουμε, δηλαδή? Πρόσεξε να δεις τι γίνεται. Το θέμα είναι, λοιπόν, με λίγα λόγια, όποιος επιμένει ότι αυτό είναι το σπίτι μου και κάνω κουμάντο εγώ στο σπίτι μου και έρχεται κάποιος, του σπάει την πόρτα και του λέει «Όχι, δεν κάνεις εσύ, θέλω κι εγώ». Είναι μοναχοφάης αυτός που επιμένει ότι είναι σπίτι του. Έτσι. Αυτή είναι μια καινούργια εκδοχή του διεθνούς δικαίου, η οποία μας πηγαίνει πολύ πολύ πίσω, πολύ πίσω από το 19ο αιώνα. Αλλά αυτό δεν μας νοιάζει. Εμάς μας νοιάζει? Είμαστε λαός που μας νοιάζει? Αν θα μας οδηγήσουν σε καταστάσεις που ούτε οι παππούδες μας δεν τις έχουν γνωρίσει? Όχι. Αυτή είναι η κατάσταση. Και τότε θα γκριζάρει η Μακεδονία. Θα γκριζάρει. Καλά, αφήστε τη Θράκη. Η Θράκη έχει φύγει. Είναι φευγάτη. Μην το βλέπετε τώρα. Γεωγραφικά παραμένει εκεί. Έχουν φύγει όλοι. Λοιπόν, τα νησιά ήδη είναι σε τουρκική θάλασσα. Και όποιος δεν καταλαβαίνει τι σημαίνει, ας πάει στα νησιά τα μεγάλα και ας συζητήσει με αξιωματικούς της Frontex. Να δείτε τι θα σας πούνε οι αξιωματικοί της Frontex. Οι οποίοι έχουμε ένα φοβερό ιδίωμα, εμείς οι Έλληνες. Ετούτος εδώ ο τόπος, ίσως και το λέω λόγω του κλίματος, δεν ξέρω. Έτσι, αφομοιώνει όποιον έρχεται εδώ πέρα, ακόμη και σαν κατακτητής. Εγώ μου είχε στο ΣΑΜΟ να βρίσκομαι σε ένα ξενοδοχείο που ήταν όλοι οι Frontex εκεί. Όλοι οι Frontex, όχι, κυρίως οι Γερμανοί. Λοιπόν, μες στην καλή χαρά οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί μετά από τον πρώτο μήνα μας το εξηγούσαν κιόλας και οι ντόπιοι, μετά συμπεριφέρονται σαν τους Έλληνες. Πήγαινες να τους φτιάξεις, ας πούμε, το σκάφος που είχε προβλήματα κτλ. Του λέγανε, πστ, μαγκά, η Frontex πληρώνει. Κόψε παραπάνω, δεν έχει τίποτα. Αυτό βέβαια ο Γερμανός, με το που έρχεται, ούτε αν το διανοηθεί δεν θέλει. Μετά συνηθίζει. Μπαίνει στο κλίμα ο ελληνικός πολιτισμός που κατακτά και τον κατακτή. Το έχουμε ακόμη αυτό. Συζήτησαν λοιπόν οι άνθρωποι από νυχτερινή περίπολο, γυρίζοντας από τα στενά της Μικάλης, γιατί εκεί γίνεται το αλυσβερίσι με το λαθρεμπόριο μεταναστών, πώς αναχέτησαν τουρκική αχτεώρο. Και λέγανε ότι, ρε παιδί μου, είδανε, εντοπίσανε μια βάρκα φουσκωτή από αυτά που φέρνουν τους λαθρέους από την τουρκική αχτή και τους συνόδευε μια τουρκική αχτεώρος μέχρι να περάσουν στα ελληνικά έδατα. Στα ελληνικά έδατα βουτάνε δύο. Δείχνουν ότι πνίγονται, οπότε αναγκαστικά και η Frontex και το ελληνικό λιμενικό έκαναν επιχείρηση διάσωσης, όπως υπαγορεύεται από τις διεθνείς συμβάσεις κτλ. Όταν η γερμανική ακτεωρός ζήτησε τα αρέστα από την τουρκική, γιατί δεν τους αναχέτησες, γιατί δεν τους σταμάτησες, οι Τούρκοι απάντησαν ότι εδώ είναι το κράτος μας και δεν έχετε καμία δουλειά να μας λέτε οτιδήποτε. Είναι κυριαρχικά μας δικαιώματα εδώ. Χωρικά είδα τα δικά μας, δεν έχετε καμία δουλειά εδώ μέσα. Και το σχολιάζανε τώρα μεταξύ τους οι Γερμανοί και λέγανε, κοίτα ρε, η Ελλάδα από τη μια ρεμπέτα σκέρι, όποιος θέλει μπαίνει, όποιος θέλει βγαίνει, και άφηκε μάλιστα ένας νεαρός του λιμενικού, του γερμανικού λιμενικού, λέει, ρε παιδιά, εγώ είμαι από το Κίελο, εάν το κάνανε αυτό οι Πολωνοί, θα είχε μπει γερμανικό στρατό στην Πολωνία. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση σε αυτή την ιστορία. Και το συζητάγανε μεταξύ τους. Μετά από μια βραδινή περίπολο και τους άκουγα, γιατί έπινα και εγώ, έπαιρνα το πρωινό μου, πήραν και αυτοί οι άνθρωποι το πρωινό τους και το λέγανε. Και είχαν τρελαθεί και οι ίδιοι. Σε τι κατάσταση βρίσκονται, ας πούμε. Βρίσκεται η δική μας χώρα. Έτσι.
Από εκεί και πέρα βέβαια, τι μπορεί να γίνει. Δεν θέλω να πω πολλά, θα μπορούμε να το συζητήσουμε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να δούμε, για να δούμε αν μπορεί και αν μπορεί να γίνει κάτι, είναι να μετρήσουμε τις δυνάμεις μας ως λαός και τις ιστορικές παρακαταθήκες που έχουμε σε αυτό το τόπο. Και ιστορικές παρακαταθήκες είναι οι παραδόσεις μας. Είναι ο τρόπος που οικοδομείται ο πολυελληνικός πολιτισμός δεκαετίες, όχι δεκαετίες, αιώνες τώρα. Λοιπόν, αυτό δυστυχώς, τη σχέση με αυτόν τον πολιτισμό, με αυτόν τον ελληνικό πολιτισμό που έρχεται από μακριά, τον χάσαμε. Εάν δεν τον ανακτήσουμε σε επίπεδο συνείδησης, δηλαδή να αποφασίσουμε ότι τούτος ο τόπος είναι το σπίτι μας, το συλλογικό μας σπίτι, και άρα μας ανήκει, κανένας κερατάς δεν έχει δικαίωμα εδώ. Ούτε στη γη του, ούτε στην ιδιοκτησία του, ούτε στη ζωή μας την ίδια. Εάν δεν το πάρουμε αυτό απόφαση, δεν υπάρχει λύση, ξεχάστε το. Να βρούμε άλλη χώρα. Όπως η δημοκρατία του Παλάου, που βυθίζεται και ψάχνουν να βρουν τώρα πού θα πάνε. Έτσι είμαστε κι εμείς. Στον ειρηνικό είναι αυτό, βυθίζεται κάθε μέτρο. Αυτό θα είναι. Λοιπόν, γιατί όποιος πιστεύει ότι κάπου εδώ, εντάξει μωρέ, τι έγινε, ακούω μερικούς που λένε, εντάξει μωρέ, και που είχαμε Έλληνες κυβερνήσεις, τι είναι, διεφθαρμένοι, μας πήγαν στην Κρεοπία, να έρθει ένας Γερμανός να μας τελειώσει, να μας θυγικήσει. Δεν έχει καταλάβει ότι όλα αυτά συμβαίνουν, γιατί ακριβώς το είπαμε από την πρώτη στιγμή. Γιατί σαν λαός εμείς είπαμε, δεν πειράζει. Ίσως οι Ευρωπαίοι να είναι καλύτεροι. Και γιατί δεν έχουμε καταλάβει ή δεν το έχουμε καταλάβει ίσως κάποιοι από εμάς, ότι αυτό που θέλουν είναι το οικόπεδο. Εμείς δεν μας θέλουμε, εμείς είμαστε, περισσεύουμε, δεν μας έχουν ανάγκη. Απέναντι στην Ασία, στην Τουρκία δηλαδή, έτσι, έχουν 7 εκατομμύρια ανθρώπους κυριολεκτικά κατεστραμμένους, εξαθλιωμένους, τους έχουν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης για να τους χρησιμοποιήσουν κατά το δοκούν. Και πίσω από αυτούς, άλλους 65 εκατομμύρια πρόσφυγες, έχουμε περισσότερους πρόσφυγες από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αν έχουμε το Θεό μας δηλαδή, ο πλανήτης, η Φίλιος, και 250 εκατομμύρια μετανάστες από περιοχές της Ιφιλίου που καταστράφηκαν και ισοπεδώθηκαν εξ ολοκλήρου. Και έχουμε και τον ΟΗΕ να σου λέει τι ωραίο πράγμα η μετανάστευση. Είναι ο κύριος τρόπος να αντιμετωπιστεί η φτώχεια. Και έτσι νομοποιείται πλέον το να στείλουμε αυτό που κάναμε. Διώξαμε 700.000 Έλληνες από το 2010 μέχρι το 2017. 700.000 Έλληνες παραγωγικών ηλικιών από 20 έως 55. Και το χειρότερο ποιο είναι, δεν είναι αυτό, είναι δύο πράγματα που εμένα με συγκλονίζουν. Δεν είναι μόνο το ότι ο εξαναγκασμός σε μετανάστευση, δεν είναι η πρώτη φορά που αυτή η χώρα έζησε τέτοιο εξαναγκασμό, αλλά είναι η πρώτη φορά που δεν κλαίει για αυτούς που φεύγουν. Γιατί ο παππούς μου εμένα, όταν άκουσε το γιο του ότι σηκώνεται και φεύγει με εκείνο το ναυτικό φυλάδιο που έμπαινε μέσα και την κοπάναγε στο πρώτο λιμάνι, έκλαιγε και η μάνα του μυρολογούσε επί μέρες. Δεν είπανε, άντε στην ευχή του δουλειά για να μου στέλνεις και έκανε ένα Rolex. Δεν το λέγανε αυτό. Έκλαιγε. Και αυτό φαινόταν στην τέχνη, στα τραγούδια μιας ολόκληρης κοινωνίας που έκλαιγε για τη μετανάστευση. Έχανε τα παιδιά τους. Και μάλιστα σε μια εποχή φοβερής φτώχειας. Έτσι. Είχανε φτώχεια. Δεν ήταν ότι μια χαρά είμαστε. Λοιπόν. Τώρα, όχι μόνο τα στέλνουμε μόνιμα. Μωρέ, θα πάει στη Γερμανία, βρει με ρουκάμα, άπτα στο διάλογο μου. Ασχοληθώ εγώ. Και δεύτερον, αυτοί που φεύγουν δεν αφήνουν τίποτα πίσω τους. Ούτε καν δεν συμβάλλουν στους άδειλους πόρους της οικονομίας. Επειδή, πιθανόν να μην το ξέρετε, οι άδειλοι πόροι στο ζωζύγιο μιας οικονομίας είναι το ναυτιλιακό συνάλλαγμα και το μεταναστευτικό έμβασμα. Λοιπόν, τότε που φεύγανε πάλι με τέτοιους όρους οι Έλληνες στο εξωτερικό, δεκαετία του 60 που είχαμε, παρά το γεγονός ότι όλοι φεύγανε και λέγανε να κάνουμε ένα κομπόδεμα να γυρίσουμε πίσω κτλ. Ξέρετε πώς ήταν η ιστορία της εποχής εκείνης, ή μάλλον περισσότεροι από εμάς ξέρουμε. Λοιπόν, στέλνανε πίσω συνάλλαγμα. Δουλεύανε, σκοτωνόντουσαν και έτσι αύξαναν οι άδειλοι πόροι. Και έτσι ισοσκελιζόταν κάπως το ισοζύγιο αυτό το πράγμα. Και κάπως αποσυμφορούσε την οικονομία, να το πούμε έτσι. Λοιπόν, τώρα, από το 2010 και μέχρι σήμερα, οι άδειλοι πόροι της χώρας, γιατί κατά τον ναυτιλιακό συνάλλαγμα, ξεχάστε το, έχει τελειώσει, δεν υπάρχει.
πέφτει με εντυπωσιακό τρόπο και με το μεταναστευτικό έμβασμα. Να έχεις τέτοια μετανάστευση και να πέφτει το μεταναστευτικό έμβασμα, που σημαίνει ότι ο κόσμος που πάει εκεί έξω δεν έχει δυνατότητα να στείλει πίσω. Έτσι. Και βεβαίως, καθώς δεν έχει δυνατότητα, μαύρη πέτρα πίσω του. Δηλαδή δεν το συζητάμε. Σήμερα συζητούσαμε έναν μετανάστη ο οποίος έφυγε τώρα εντός της κρίσης και πήγε στη Ισλανδία. Έτσι. Ναι, βρήκε δουλειά. Με άκουσε εμένα, έτσι μου είπε τουλάχιστον, με άκουσε εμένα και έφυγε η Ισλανδία. Που έλεγε η Ισλανδία ότι έχει ανακάμψει ότι η ιστορία σου λοιπά. Βρήκε δουλειά, με καλό μεροκάματο, με καλό μισθό και όλα αυτά τα πράγματα, αλλά δεν του περισσεύει τίποτα να στείλει πίσω στην οικογένεια, στην όποια οικογένεια έχει μείνει πίσω. Λοιπόν, αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό της παγκόσμιας συγκυρίας. Οι Μπρούκλιδες και αυτά τελειώσανε ανεπιστρεπτοί εδώ και πολλά χρόνια. Αυτός που γινόταν Μπρούκλις και που είπε πολύ για το Αμέρικα με τις χρυσές καδένες και ιστορίες. Πάπαλα. Όπου πας κυνηγάς το μεροκάματο. Όπου πας. Λοιπόν, από εκεί και πέρα λοιπόν, έχουμε και, και τους θανάτους. Εγώ πραγματικά δεν μπορώ να φανταστώ μια χώρα η οποία πεθαίνει ο πληθυσμός της. Και ότι επάνω σε αυτόν τον θάνατο πληθυσμό της μπορεί να ανακάμψει. Δεν γίνεται, ρε παιδιά, αν μπορείτε να μου το εξηγείτε εσείς. Πώς είναι δυνατόν να συζητάμε για ανάκαμψη μιας χώρας όταν από το 2011 μέχρι το 2017 έχουμε 340.000 φυσική μείωση του πληθυσμού σε απόλυτα νούμερα. 340.000. Όταν στη διάρκεια του πολέμου 40-45 επίσημα είχαμε 85.000 φυσική μείωση. Βέβαια νεκρούς και θύματα είχαμε 600-630.000, τους βγάζει ο Δοξιάδης με εκείνη την περίφημη έκθεση του 45. Αλλά ο κόσμος ήλπιζε, πάλευε, την ένιωθε την πατρίδα του, κάτω από τα πόδια του. Πολλοί μάχονταν για την πατρίδα, οπότε γεννούσε. Έκανε γεννήσεις, κάλυπτε δηλαδή τους θανάτους με νέες γενιές. Γι' αυτό και είχαμε, μάλιστα είναι εντυπωσιακό, έψαχνα τα στοιχεία και έχει ενδιαφέρον. Ενώ είχαμε, αναλογικά με τον πληθυσμό μας, τα περισσότερα θύματα από οποιαδήποτε άλλη κατεχόμενη ευρωπαϊκή χώρα, έτσι, η μόνη χώρα που αναλογικά μας ξεπερνάει είναι η τότε Σοβιετική Ένωση, αλλά αυτή ήταν μάχημη, δεν ήταν απόλυτα υποκατοχή. Μόνο, και εμείς ήμασταν οι δεύτεροι. Αναλογικά τα θύματα που είχαμε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όλα μαζί. Απώλειες πολέμου, αντίσταση και τα πείνα και αντίπεινα. Όλα αυτά μαζί μας έκαναν η δεύτερη φορά. Παρ' όλα αυτά, η φυσική μείωση του πληθυσμού είναι η μικρότερη στην Ευρώπη. Συγκριτικά με τις άλλες κατεχόμενες χώρες. Τέτοια ψυχή, τέτοιο ηθικό ο λαός δεν το βάζε κάτω. Το να κάνεις οικογένεια και να κάνεις παιδιά εν μέσω κατοχής, πείνας, κυνηγητού απίστευτου, στο παραμικρό να χάνεσαι, να χάνονται ζωές, θέλει ηθικό, όχι ακμεότατο, έτσι. Όπως το και τώρα πεθαίνει αυτός ο κόσμος και μου λένε, ακούω στη Βουλή, εξαιρετικό, ή άλλους καθηγητάδες οικονομικής, βρισιά βέβαια αυτό, αλλά τέλος πάντων, λοιπόν, που λένε, το 2035, τι λες ρε φίλε, το 2035 θα έχω χάσει 1,5 εκατομμύριο Έλληνες. Θα έχω χάσει 1,5 μέχρι το 2063. Εάν κάνω την προβολή της συνάντησης, θα έχω χάσει 2,5 εκατομμύρια. Πάνω από 2,5 εκατομμύρια. Ο μέσος όρος ηλικία του απασχολήσιμου δυναμικού στην Ελλάδα θα είναι 58 χρονών. Τι συζητάμε τώρα. Δηλαδή, όταν κάνω προβολή και σχεδιασμό για το 2030 ή το 2060 που θα έχουμε πληρώσει τα χρέη. Είναι και ωραίο αυτό, είναι ανέκδοτο αυτό. Το 2060 που θα έχουμε πληρώσει τα χρέη. Λοιπόν, ποιος θα τα πληρώσει, αφού θα είμαστε εμείς οι συνταξιούχοι. Και οι άλλοι μισοί θα θέλουμε να γίνουμε συνταξιούχοι. Λοιπόν, πώς θα γίνει αυτό το πράγμα. Σήμερα, ένας απασχολούμενος, ο κάθε απασχολούμενος, είτε είναι άνεργος είτε έχει δουλειά, καλείται να υποστηρίξει 4 άτομα του υπόλοιπου πληθυσμού. Συμπεριλαμβανομένου και του συνταξιούχου. Γιατί ο συνταξιούχος δεν παράγει εισόδημα. Ο άνθρωπος πίστευε ότι εντάξει ρε παιδί μου, η αλληλεγγύη των γενναιών, πώς λέμε. Πλήρωσε αυτός για τα παιδιά του, τα παιδιά του θα πληρώσουν για το. Έτσι πάει αυτή η ιστορία. Γι' αυτό είχαμε κοινωνική ασφάλιση. Δεν είχαμε να τα παίρνουν οι κυβερνήτες, να τα δίνουν στους ημέτερους και μετά να σου λένε, ο γέγονε, γέγονε. Μην κάνεις παθεντολογία.
Έτσι. Λοιπόν, αυτό σου λέει. Οπότε φτάσαμε. Όταν ξεκίνησε αυτή η κρίση το 2010, η αναλογία ήταν 1 με 2,7. Ένας απασχολούμενος, 2,7 του υπόλοιπου πληθυσμού. Τώρα είμαστε 1 προς 4. Όπως συνεχίζουμε, το 2022 που θα τελειώσει το μνημόνιο, μεταμνημόνιο, θα είμαστε 1 προς 5. Και πάει λέγοντας. Είναι δυνατό να συντηρηθεί αυτός ο κόσμος με τίποτα. Το ξέρουν γιατί αριθμητικοί είναι, μπορούν εύκολα, αριθμητικοί τουλάχιστον ξέρουν. Λοιπόν, μπορούν, αλλά τι τους νοιάζει. Να εξαρτηθεί ο κόσμος από το επίδομα που θα του δίνει. Είτε το φιλόπτωχων ταμείων του κυρίου Τσίπρα ή του εκάστοτε κυρίου Τσίπρα, περισσεύει κάτι της, σας το δίνουμε. Λοιπόν, ή με αυτό που θα έχουν ονομάσει αντί για σύνταξη, το έχουν ονομάσει, συγγνώμη, αντί για επίδομα φιλανθρωπίας το ονομάζουν σύνταξη ή αυτό που το ονομάζουν μισθό. Είναι ακόμη πιο γελίο εκεί. Λοιπόν, αυτό το πράγμα. Και θα παρακαλάς το κατοστάρικο. Με αυτές τις συνθήκες λοιπόν, ξέρουν οι άνθρωποι ότι δεν εξεγείρεσαι εύκολα. Όταν φτάσεις σε αυτό το έσχατο σημείο, να εξαρτάσεις σε τέτοιο βαθμό. Και βεβαίως θα έχεις και από πάνω σου τα χρέη. Θα σου έχουν πάρει το σπίτι, θα σου έχουν πάρει το χωράφι και θα χρωστάς και από πάνω. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες θα έχουν πάρει το οικόπεδο και δεν θα κινδυνεύουν να υπάρξει λαός να τους το πάρει πίσω. Αυτό είναι η όλη ιστορία και αυτό το είναι το ζήτημα. Άρα τι κάνουμε. Πρώτον, εάν σε αυτή τη Βουλή που θα προκύψει από τις όποιες εκλογές γίνουν, γιατί δεν ξέρω και δεν είμαι σίγουρος εάν θα γίνουν μία ή δύο εκλογές, δεν ξέρω. Εννοώ για το Κοινοβούλιο, το επόμενο. Λοιπόν, όποτε και να γίνουν αυτές, αν θα γίνουν τώρα, αν θα γίνουν τον Οκτώβριο, δεν έχει σημασία. Άλλωστε, το Βερολίνο αποφασίζει. Λοιπόν, ποιο είναι το θέμα τώρα. Εάν δεν υπάρξει οργανωμένη φωνή εκεί μέσα, που θα θέτει από την πρώτη μέρα που θα έχει υπογράψει την αποδοχή της εκλογής που υπογράφουν οι βουλευτές στο βιβλίο στο κατάστοιχο και λέει που αποδέχομαι την εκλογή μου και μετά πάει για ορκομοσία, εάν από εκείνη τη στιγμή δεν υπάρξει κοινοβουλευτική ομάδα, οσοδήποτε μικρή, που λέμε στα μαθηματικά, που θα θέτει θεσμικά το ζήτημα της εσχάτης προδοσίας, την πατήσαμε χοντρά, γιατί αυτή η Βουλή θα κάνει αυτά που λέμε. Οπότε σε αυτή την περίπτωση αλλάζουν οι όροι του παιχνιδιού. Και οι όροι του παιχνιδιού πλέον πηγαίνουν στο πεζοδρόμιο. Μόνο με το πεζοδρόμιο τους τελειώνεις. Λοιπόν, αυτό το πράγμα έχει μεγάλη σημασία, γιατί χάνουμε την τελευταία ευκαιρία, ίσως την τελευταία ευκαιρία, ομαλά να τους ξεφορτωθούμε. Και να ξεφορτωθούμε όχι τα συγκεκριμένα πρόσωπα. Αυτό το πράγμα, όλο το πλαίσιο το οποίο μας έχουν επιβάλει. Και έχει σημασία να το μετρήσουμε αυτό το πράγμα, πολύ σοβαρά. Γι' αυτό και έχει μεγάλη σημασία και το τι θα γίνει τώρα. Τώρα, ακόμη και σαν αντιπολίτευση, έχει σημασία να βρεθούν 10 βουλευτές, πόσο είναι το ελάχιστο, ας πούμε, μιας κοινοβουλευτικής ομάδας, 10. Λοιπόν, όπου να λένε εκεί πέρα, δεν προχωράει τίποτα, δεν συζητάει τίποτα αυτή η Βουλή, εάν δεν ξεκαθαριστεί η καταπάτηση του συντάγματος, εφετερισμός εξουσίας και η εσχάτη προδοσία με βάση τον ποινικό κώδικα. Αυτό τουλάχιστον θα δημιουργήσει καταστάσεις στη Βουλή όπου ο καθένας θα πάρει μια θέση. Δεν θα είναι σαν σε Σαντορινή που λέει δεν άκουσα τίποτα. Τι είπατε, δεν άκουσα. Τι εσχάτη, τι λέει, τι είναι αυτό το πράγμα. Φρουρά! Δεν γίνεται. Θα μπει θεσμικά. Άμα μπει θεσμικά, αναγκαστικά, θα τοποθετηθούν. Θα πούνε τα γνωστά τους. Δεν είναι αυτό, διότι καταπατώντας το Σύνταγμα το σώζουμε το Σύνταγμα. Αυτές οι ανοησίες. Αλλά έχει σημασία να τα ακούσει ο κόσμος αυτά. Και τότε είναι ευθύνη του κόσμου. Και αν ο κόσμος δεν βγει στο Σύνταγμα απαιτώντας εκείνη τη στιγμή να εφαρμοστούν τα του συντάγματος που αφορούν την εσχάτη, τότε είμαστε άξιοι της τύχης μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το παιχνίδι θεωρείται λήξαν. Αυτό είναι και να το πάρουμε υπόψη μας αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα τώρα, τι μπορείς να κάνεις. Μπορούμε να το συζητήσουμε, καλύτερα να το συζητήσουμε, να το αφήσουμε για τη συζήτηση. Για το τι μπορείς να κάνεις, πώς μπορεί να τα επεξέλθεις. Αλλά σκεφτείτε ένα πράγμα. Φανταστείτε ότι έχουμε μια πολιτική αλλαγή στην Ελλάδα και έτσι απελευθερώνονται τα χέρια της δικαιοσύνης και προχωρούν το θέμα της εσχάτης προδοσίας.
Η ΕΣΑΤ Προδοσία δεν είναι για να καθίσουμε κάποιο στο σκαμνί και να λέμε α, τους κερατά, τους πάμε στο γουδί για κρεμάλα. Όχι. Το ζήτημα της ΕΣΑΤ Προδοσίας είναι το εξής απλό θεσμικό ζήτημα. Πρώτον, από τη στιγμή που διαπράττεις σφετερισμό εξουσίας και άρα ΕΣΑΤ Προδοσία σύμφωνα με το 134 παράγραφος 2 του ποινικού κώδικα, αυτόματα ό,τι έχεις δεχτεί στο όνομά μου, ό,τι έχεις υπογράψει, είτε το ξέρω είτε δεν το ξέρω, θεωρείται ως μηδέποτε γενόμενο. Όχι ακυρωτέο, άκυρο, εκείνη τη στιγμή. Που σημαίνει δηλαδή μνημόνια, δανειακές συμβάσεις, ιστορίες και αγρίους, όλα άκυρα. Και την ίδια ώρα βεβαίως από εκεί και πέρα, το πολύ απλό, από τη στιγμή που θα είναι άκυρες οι δανειακές συμβάσεις που μας έχουν επιβάλει και που δεν τις ξέρει κανένας εκτός από τον Υπουργό Οικονομικών και τους άλλους που υπογράφουν, έτσι. Λοιπόν, τότε γιατί να πληρώσω ένα χρέος που είναι προϊόν παράνομων συμβάσεων. Τελειώνεις με το χρέος. Και όταν τελειώσει με το χρέος, μπορείς βέβαια κάλλιστα να πεις στους Γερμανούς, Ολλανδούς, όποιο θέλει, να πάει να βρει ένα διεθνές δικαστήριο, αν το βρει ποτέ, αν δεχτεί δικαστήριο να δικάσει την περίπτωση της Ελλάδας που έχει αρνηθεί πλέον να πληρώσει με βάση τις παρανομίες που έχουν συμβεί και με βάση το διεθνές δίκαιο και με το Σύνταγμά της και με το Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Το ζήτημα αυτό, ας πάνε σε ένα δικαστήριο, αν το βρούνε, και ας ζητήσουν την παρέμβασή του, την άποψή του, να προσφύγουν προς εκεί, ότι εμείς κάναμε παρανομία. Πολύ ωραία. Δηλαδή, αρνούμαστε να υλοποιήσουμε διεθνείς δεσμεύσεις. Διεθνείς μας υποχρεώσεις. Αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν. Ναι, μπράβο, κάπως έτσι. Δεν πρόκειται να βρουν. Και αν βρουν, η ιστορία θα κρατήσει τουλάχιστον έναν αιώνα. Και δεν το λέμε τυχαία. Δεν το λέμε τυχαία. Υπάρχουν δικαστικές διαμάχες με τις ΗΠΑ και τη Γαλλία που έχουν ξεκινήσει το 1768 και διατηρούνται μέχρι σήμερα. Είναι η περίφημη φούσκα του Μισισιπή και η διαγραφή των χρεών των 13 πολιτιών, των Ηνωμένων Πολιτειών, έναντι των Γάλλων και των Βρετανών όταν έκαναν την Επανάσταση. Από τότε υπάρχουν κάποιοι περίεργοι τύποι στην Ελβετία όπου διεκδικούν τα ομόλογά τους. Ας θα διεκδικούν. Θέλω να πω δηλαδή ότι τόσο απλά λύνεται το ζήτημα από άποψη νομικοπολιτικής ισχύς. Το δύσκολο είναι να μάθει ο λαός να κρατάει το ίσο. Δηλαδή να επιβάλλει αυτό που δικαιούται, όχι που θέλει. Που δικαιούται, ρε παιδιά. Από εκεί και πέρα, είναι απλά τα πράγματα. Είναι απλά τα πράγματα. Τι χρειάζεται αυτή η χώρα? Εισόδημα. Μπορείς να δώσεις εισόδημα αύριο το πρωί. Και όταν εγώ το πρώτο είπα, βεβαίως υπήρχαν όλοι αυτοί οι περίφημοι καθηγητάδες που μας λέγανε τι πράγματα είναι αυτά, οι Ιταλοί το προσπάθησαν. Πήγαν οι Ιταλοί να το κάνουν. Βάλανε έναν άνθρωπο εκεί, ήθελαν να βάλουν μάλλον έναν άνθρωπο, τον κύριο Σαβόνα, Υπουργό Οικονομικών, ο οποίος με τίμησε μέσω της Καθημερινής, λέγοντας η Καθημερινή, ούρλιαζε εκείνες τις μέρες. Η Καθημερινή πρωτοσέλιδα, ο Ιταλός Καζάκης αναλαμβάνει το Υπουργείο Οικονομικών της Ιταλίας, της νέας κυβέρνησης Κόντε. Τι ήθελε να κάνει ο άνθρωπος αυτός, 81 χρονών, ολοκληρωμένος στην επαγγελματικά, ήταν ο βασικός οικονομολόγος της Κούφ Ινδούστρια, δηλαδή του Συνδέσμου Βιομηχάνων Ιταλίας, και βασικός οικονομολόγος της Τράπεζας της Ιταλίας. Ήξερε πολύ καλά τι θα κάνει. Θα πήγαινε εκεί και στο πρώτο 24ωρο που θα πάταγε το πόδι του στο Υπουργείο Οικονομικών, με το πρώτο πράγμα που θα έκανε, θα δίνει εντολή στην τράπεζά του να δημιουργήσει άτοκες πιστώσεις προς την κυβέρνηση. Τόσο απλά. Γι' αυτό δεν το επιτρέψανε ούτε 24ωρο να μείνει. Τι έκανε ο Ματαρέλα, ο πρόεδρος της Ιταλίας, συνεννόηση με την Κομισιόν, με τους Ευρωπαίους, δεν του επέτρεψαν ούτε καν να μείνει μία μέρα, ούτε καν να πατήσει το κατόφλι του Υπουργείου. Βάλανε θέμα για τον Υπουργό Οικονομικών. Γιατί αυτός ήξερε τι να κάνει και πώς θα το κάνει. Είναι τόσο απλό το πράγμα. Τόσο απλό. Σε τι νόμισμα? Ευρώ. Αυτό είναι το χειρότερο για όλα. Ευρώ θα δημιουργούσε. Όπως κάνει ο Ντράγκη. Η διαφορά και το χειρότερο, ξέρετε ποιο είναι, είναι όπως όταν κλέβεις από τη μαφία. Δεν μπορεί η μαφία να φωνάξει την αστυνομία, με καταλαβαίνετε τι λέω. Έτσι γίνεται και με τον Ντράγκη. Εάν κλέψεις από τον Ντράγκη, δηλαδή δημιουργήσεις ευρώ παρά και ενάντια στις νομισματικές δεσμεύσεις και αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, δεν μπορεί να σου βγει ο Ντράγκη και να φωνάζει «Α, δημιούργησαν ευρώ». Διότι σε αυτή την περίπτωση
οι κάτοχοι ιταλικών ομολόγων θα αρχίσουν να πουλάνε αβέρτα κουβέρτα τα ιταλικά ομόλογα, γιατί καταλαβαίνανε ότι κάτσε μαγιά μου, εδώ γίνεται μια μεγάλη θεσμική αλλαγή, και θα ρευστοποιώντας τα χρήματα από τα ιταλικά, από το ιταλικό χρέος, θα κάνουν επίθεση στα γερμανικά ομόλογα, στα γαλλικά και στα ολλανδικά, με στόχο να ανεβάσουν τα επιτόκια εκεί και να κερδίσουν αυτό που χάνουν από την Ιταλία, να τα κερδίσουν από τις μεγάλες οικονομίες. Σε αυτή την περίπτωση όμως, η γερμανική κυβέρνηση, όπως και η γαλλική και η ολλανδική, οι μεγάλες οικονομίες ισχυρές, θα αντιμετωπίσουν σοβαρότατο πρόβλημα κόστους δανεισμού. Άρα ο Ντράγκη είναι προδιαγεγραμμένο, θα το βουλώσει. Γι' αυτό τον ήθελε ούτε 24ωρο εκεί. Γιατί ήξερε τι θα κάνει, το γράψει άλλωστε σε βιβλίο, εξαίρετο, πριν 2 χρόνια. Λοιπόν, ο συγκεκριμένος. Και ήξερε τι θα κάνει. Οπότε και ήξερε ότι και ο ίδιος δεν μπορεί να αντιδράσει. Τι να του κάνει, το στείλει στρατό. Τι να του κάνει. Το ίδιο κάνουμε κι εμείς. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε κι εμείς. Και μάλιστα το κάνει ήδη η Τράπεζα της Ελλάδος. Αλλά το κάνει για τις τράπεζες. Εκτός από το χρήμα που παίρνει Έλληνες φορολογούμενοι το χέρι στην τσέπη και τους δίνουμε τις λεγόμενες ανακεφαλοποιήσεις, χώρια τις εγγυητικές επιστολές και τα ειδικά ομόλογα που τους δίνει πάλι στο όνομα του Έλληνα φορολογούμενου το κράτος, για να παίρνουν ρευστότητα από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η ΕΛΕΗ και τρέχα λέει, έτσι. Εκτός από όλα αυτά, ο ίδιος ο Στουρνάρας δημιούργησε χρήμα ύψους 180 δισεκατομμυρίων και το έδωσε άτοκα στις τράπεζες. Και τι το έδινε στην κυβέρνηση να κάνει πολιτική εισοδήματος, πολιτική επενδύσεων, πολιτική ανόδου της οικονομίας. 180 δισεκατομμύρια, ένα ΑΕΠ. Το καταλαβαίνουμε. Και το έδωσε άτοκα στις τράπεζες. Πού πήγε? Στο εξωτερικό, σε τοποθετήσεις κεφαλαίου για τις τράπεζες στο εξωτερικό. Ξένα ομόλογα, ξένα δάνεια. Εκεί. Εκεί δηλαδή που κερδίζουν περισσότερο οι τράπεζες. Οι τραπεζίτες σωστότερα. 180 δις. Γιατί αυτό το πράγμα δεν δημιουργόταν? Για να μπορέσουμε για παράδειγμα, ας πούμε, το 2009-2010, αν είχαμε την κυβέρνηση Καραμαλή ή την κυβέρνηση ΓΚΑΠ, λοιπόν, να πει αυτό, δώσ' μου τα λεφτά εδώ και θα χειριστώ εγώ το χρέος. Πώς θα το χειριστώ? Είναι πολύ απλό. Αυτό που σχεδιάζει στην Ιταλία. Και είναι και λογικό. Αυτό που σου λέει το εγχειρίδιο, διαχείριση κρατικού χρέους, αυτό λέει. Τι σου λέει? Σου λέει, δημιουργείς πανικό στις αγορές. Πώς δημιουργείς πανικό στις αγορές? Βγαίνοντας μια κυβέρνηση και λέει, κοιτάξτε κύριοι, δεν μπορώ να δανειστώ εκ νέου, διότι πουλάει πολύ ψηλά τα επιτόκια, οι αγορές κτλ. Τα γνωστά αυτά που λένε. Οπότε καθίστε να διαπραγματευτούμε. Να συζητήσουμε με τους δανειστές, όχι στους Ευρωπαίους, τους δανειστές αυτούς που έχουν αγοράσει ομόλογα, δικά σου κατοικά. Σε αυτή την περίπτωση, το πρώτο πράγμα, το αγελέον έστικτον του επενδυτή, είναι την κοπανάω και φεύγω. Άρα πουλάω στη δευτερογενή όσο να ξεφορτωθώ τη χαρτούρα. Η κυβέρνηση βεβαίως, έχοντας τις πιστώσεις από την κεντρική της τράπεζα, πηγαίνει στη δευτερογενή και αγοράζει πυρ παρά τα δικά της χαρτιά. Και τα σκίζει. Τα θανατώνει. Έτσι, τα αποσύρει από κυκλοφορία. Και αυτό και τη συμφέρει να δημιουργεί μεγαλύτερο ντόρο. Ναι, το έχω κάνει και πολλές χώρες. Είναι κλασικός τρόπος αντιμετώπισης διαχείρισης χρέους. Το ίδιο θέλανε να κάνουν οι Ιταλοί. Θέλανε να πάρουν περίπου στα 800 δισεκατομμύρια πιστώσεις από την τράπεζά τους, όχι οι Ιταλοί, ο συγκεκριμένος οικονομολόγος, να πάρει 800 δισεκατομμύρια, να ρίξει περίπου 300 δισεκατομμύρια, όσο είχε υπολογίσει, στην πραγματική αγορά, συντάξεις, μισθούς, επενδύσεις, και το υπόλοιπο διαχείριση χρέους, γιατί αυτοί δεν έχουν μνημόνια, οπότε πρέπει να πάνε από την πίσω μεριά. Γι' αυτό και τους συνέφερε να πέσουν οι τιμές των ομολόγων, των Ιταλικών ομολόγων. Και αν προσέχατε την περίοδο της μεγάλης κρίσης, τότε που ο Ματαρέλα είπε, δεν αναγνωρίζω, δεν το γουστάρω εγώ αυτόν τον υπουργό, και έγινε χάμος. Ξεσηκώθηκε ο κόσμος στην Ιταλία, προετοιμαζόταν με μεγάλη διαδήλωση στο κέντρο της Ρώμης ενάντια στον πρόεδρο. Οι δήμαρχοι βγαίνανε και καίγανε τις φωτογραφίες του μπροστά στις κάμερες του πρόεδρου. Αντί άρχισε λοιπόν να καταραίουν τα ιταλικά ομόλογα. Σε αυτήν την ιστορία λογικό είναι το αγελέον έστικτο της αγοράς. Τι κάνανε οι οίκοι ανοχής, συγγνώμη, οι οίκοι πιστωτικής αξιολόγησης, οι οίκοι ανοχής διεθνούς αγοράς, τι κάνανε? Βγαίναν έξω και ουρλιάζανε, όχι μη το κάνετε, μη το κάνετε αυτό το πράγμα. Συνέφερε την Ιταλική κυβέρνηση. Αυτό το πράγμα. Η μια κυβέρνηση
που ήθελε να κάνει αυτή την πολιτική ώστε να στηρίξει την οικονομία της. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή όλα αυτά που έχουν οικοδομήσει και μας φαντάζουν εμάς ένα απίστευτο, πώς το λένε, καθεστώς αδίσταχτο και αδυσόπιτο και όλα αυτά, έχει πάντα και την άλλη όψη. Έχουν φτιάξει έναν πύργο, ο οποίος λειτουργεί σε βάρος σου, μόνο εάν δεν συνειδητοποιήσεις ότι δεν τον έχεις ανάγκη. Αν συνειδητοποιήσεις ότι δεν τον έχεις ανάγκη, ότι αυτό που έχεις ανάγκη είναι να δουλεύουν όλοι, να έχει παραγωγή ο τόπος, είτε αγροτική, είτε βιοτεχνική, βιομηχανική, και τότε δεν έχεις ανάγκη να δανείζεσαι, ούτε έχεις ανάγκη τις τράπεζες με τη μορφή τουλάχιστον που τις είχαμε μέχρι τώρα, τότε δεν μπορούν να σου κάνουν απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. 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 Και φανταστείτε, μια οικονομία σαν την Ελλάδα είναι και πιο εύκολο να την κουπανίσει. Δηλαδή, θέλω να πω, δεν θα κάτσει να ασχοληθεί τώρα ο άλλος με το αυτό όταν αρχίσει τον ντόμινο και λειτουργεί, γιατί καταλαβαίνετε ότι τον ντόμινο θα λειτουργήσει ανά πάσα στιγμή σε όποια κατάσταση βρισκόμαστε κι εμείς. Έχουν επενδύσει πολλά στο οικόπεδο αυτό. Είτε σαν future options, πώς το λένε οι αγορές, σε μελλοντικές προσδοκίες, να αρπάξουμε, να κερδίσουμε κτλ., είτε σε άμεσα. Έτσι, εάν εμείς πούμε στα 800 δισεκατομμύρια, ευχαριστούμε πάρα πολύ, ό,τι πήρατε, πήρατε, τελειώσατε. Έτσι, καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει με τον ντόμινο στις αγορές χρέους και ευρύτερα για όλους αυτούς που παίζουν και εξαρτούν από εκεί τα κέρδη τους. Δεν πρόκειται να ασχοληθούν με την Ελλάδα στην πρώτη φάση. Θα αφήσουν να καταλαγιάσει το πράγμα, να ησυχάσει ο Έλληνας γιατί θα είναι τρελαμένος μέχρι αηδίας. Και μετά θα ψάξουν να βρουν τι νέο πολιτικό σύστημα έχει η χώρα, ώστε να μπουν από την πίσω πόρτα. Δηλαδή, να πάνε να βρουν τον Αντώνη και να του πούνε: κοίταξε, γκουμενάκια ο Αντώνης. Λοιπόν, να τις ρίξουμε τις γκουμενάκια. Συγγνώμη. Έτσι. Λοιπόν, ναι, ή εμένα, ας πούμε, ποιο είναι το πάτημα, ποιο είναι το μάτημα, να το περάσουμε έτσι. Και θα αρχίσει η εξαγορά του καινούργιου πολιτικού συστήματος. Έτσι. Παλιά τέχνη. Μόνο που ξεχνάνε κάτι. Ότι αυτή τη φορά δεν αλλάζουμε απλά το μείγμα πολιτικής. Αλλάζουμε το συνολικό θεσμικό πλαίσιο. Ώστε ο πολίτης να κάνει κουμάντο. Είναι αυτό που λέμε εμείς δημοκρατία. Αν δεν υπάρξει δημοκρατία, ακόμη και αν γλιτώσουμε με αυτόν τον τρόπο, θα ξαναγυρίσουμε στα ίδια. Αν δεν έχεις την ελευθερία να δουλέψεις στη γη σου και να έχεις άποψη για αυτό που θα συμβεί, είτε στα καθημερινά σου, είτε στα καθόλου, αλλά αποφασιστική άποψη, όχι άποψη με το στυλ που σου λένε, πες, δε, ζαμάν φου, όχι, με καθοριστικό ρόλο. Εάν δεν το αλλάξουμε θεσμικά αυτό το πράγμα, να λειτουργήσει ότι ο κάθε πολίτης έχει τον καθοριστικό ρόλο, όχι μόνο στην ψήφο, αλλά σε καθημερινή βάση, τότε όσους και να εξαγοράσουν, ποτέ δεν να εξαγοράζουν ένα λαό ολόκληρο. Και έτσι μπορούν να εξασφαλιστεί αυτή η χώρα και να προχωρήσει μπροστά. Μόνο έτσι. Μόνο έτσι. Γιατί μόνο έτσι είναι δοκιμασμένα. Το κάθε τι που λέμε είναι κάτι δοκιμασμένο. Το έχει δοκιμαστεί αλλού. Ξέρουμε πώς θα λειτουργήσει. Ξέρουμε τι αποτελέσματα θα έχει. Γι' αυτό τα προτείνουμε άλλωστε. Δεν είναι ιδεολογικά ζητήματα. Είναι ξεκάθαρα. Το μόνο ιδεολογικό είναι η πατρίδα και η δημοκρατία. Η δυνατότητα δηλαδή να είναι των πατρών μας η γη να είναι δικιά μας και να αποφασίζουμε εμείς με κριτήριο τη δική μας ευημερία και όχι την ευημερία του οποιοδήποτε. Είτε ντόπιου δυνάστη, είτε ξένου δυνάστη. Αυτό είναι το κλειδί. Και πρέπει, γιατί διαφορετικά, και με αυτό να κλείνω για να πάμε στη συζήτηση, λέω το απλό πράγμα. Μέχρι στιγμής οι παππούδες μας, οι πατεράδες μας δώσανε το δικό τους μερίδιο αγώνα για να κρατηθεί τούτος ο τόπος ελεύθερος. Παρά και ενάντια σε ιστορικές συνθήκες και αέρι. Σε εμάς έλεγε ο κλήρος να το απελευθερώσουμε ουσιαστικά και για πάντα. Διότι αν δεν τον απελευθερώσουμε ουσιαστικά και για πάντα, όχι μόνο τύπης αλλά και επί της ουσίας, θα χαθούμε, θα μας βρίσουν από τη γη. Θα υπάρχουμε μόνο σαν γεωγραφική αναφορά. Κι αν. Έτσι λειτουργεί το παγκόσμιο σύστημα σήμερα. Δεν είναι επειδή το λένε ή επειδή μισούν τους Έλληνες. Όχι. Έτσι λειτουργεί το πράγμα. Γι' αυτό και πρέπει να πάρουμε τις αποφάσεις μας και να το κάνουμε γρήγορα πριν χρειαστεί κάποιο από εμάς, ξέρετε, τα πάκια μου. Ας πούμε, να ζωστούμε φυσεκλίκια και να ανέβουμε στο βουνό με την αυταπάτη ότι πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι.
Ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε συζήτηση, άμα είναι να... ποιος θα... κάποιος έτσι να... Ναι, ναι, ελεύθερα. Ποιος θέλει να πάρει, να κάνει κάτι. Πράγματι είναι έτσι όπως μας τα αναφέρατε. Δεν ξέρω πώς κατάλαβα τα future options. Εντάξει, τα λέμε έτσι για να μην ή κάποια νούμερα που αναφέρατε. Έχω και κάποιες ενστάσεις, αλλά έχω και κάποιες προτάσεις. Βεβαίως, ελεύθερα. Πράγματι, μπαίνοντας στο site του Ελεκτικού Συνεδρίου του κράτους, 864 δις είναι το ποσό. Βέβαια, αυτή είναι δικαστική. Και ο σκοπός τους και η δουλειά τους είναι ακριβώς να... ναι, υποτίθεται ότι θα πρέπει να είχαν κινήσει η διαδικασία τώρα. Ναι, όπως μου κόβουν εμένα τα οδηπολικά γιατί δεν έχω έτσι, ξέρω έτσι. Τα δύο σωστό. Ναι, ναι. Για να προστείνω. Έπρεπε να είχαν κινήσει η διαδικασία. Ναι. Διάβαζα και το σκεπτικό τους, τρεις λεπτών, δύο χορεύουν. Είναι πουλημένοι. Ένα ερώτημα. Εσείς ξέρετε από διοίκηση. Δεν είναι μόνο το πουλημένο. Είναι και το τι κότσια έχεις να τα βάλεις με το καθεστώς. Σε αυτή την περίπτωση. Με καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Εγώ θα βγάλω το φίδι από την τρύπα. Δεν το έχετε ακούσει ποτέ. Δηλαδή δεν είχα ποτέ σχέση με το δημόσιο. Είναι απάτριδες όμως εκτός από το... Ναι, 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 ναι. Για μένα είναι απάτριδες. Και να σας πω και κάτι άλλο, με συγχωρείτε που σας διακόπτω. Ένα από τα βασικά μέτρα για το μεγάλο πρόβλημα δεν θα είναι ούτε χρηματοοικονομικό, ούτε με το εξωτερικό σωζύγιο, ούτε με όλα τα άλλα που είπαμε. Το μεγάλο πρόβλημα είναι να αντιμετωπίσουμε όλους αυτούς τους τύπους που έχουν πάρει θέσεις, είτε στη δικαιοσύνη, είτε στη διοίκηση, είτε γενικότερα στο κράτος, και δεν κάνουν αυτό που ορκίστηκαν να κάνουν. Εγώ δεν λέω τίποτα περισσότερο. Γι' αυτό και τι κάνεις σε αυτή την περίπτωση. Αυτό εφαρμόζεις την υπόσχεση που είχε δώσει η κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας το 1944, όταν ήρθε εδώ, τι είπε. Ο πρωθυπουργός της, άσχετα το ότι μας πήγαν οι Βρετανοί εκεί που μας πήγαν, είπε το εξής, ότι πρέπει κάποτε αυτή η χώρα να αποκτήσει ηθήνουσα τάξη, εννοώντας τους ανώτατους κρατικούς υπαλλήλους, πανεπιστημιακούς και όλα αυτά, η οποία να έχει εθνικό σθένος και ανάστημα. Δεν αρκεί να ξέρεις καλά το αντικείμενό σου, αλλά πρέπει να έχεις ανάστημα. Δεν μπορεί να περιμένεις από το λαό να βάλει τον κεφάλι στον τορβά και εσύ να είσαι εκ του ασφαλούς, εκτελώ εντολές ή τελώ τι να κάνω εγώ. Αυτό έλεγε τότε και ότι θα φτιάχνει μια διοίκηση που θα έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και όλα αυτά τα πράγματα. Δεν έγινε. Ναι, για γνωστούς ιστορικούς λόγους. Αλλά νομίζω ότι αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Το δεύτερο που έχω να παρατηρήσω, έχουν γίνει διάφορες ενέργειες από πολίτες μεμονωμένους κίνηματα, όπως και εσείς. Ναι, ναι. Δεν πήρανε μια σαφή όμως μορφή. Γιατί θεωρώ ότι ο Κοσμάκης έξω από τα μέσα μαζικής εξαπάτησης, τα ζευγόντας του 15 χρόνια και όχι ενημέρωση, από τα μέσα μαζικής λοιπόν εξαπάτησης δεν έχει καταλάβει τι έχει γίνει στη χώρα. Όχι, δεν το έχει καταλάβει, σωστό είναι αυτό. Το ψυχανεμίζεται πλέον, ναι. Αλλά δεν το ξέρει σε βάθος. Όχι, δεν είναι θέμα βάθους. Λείπει, ας πούμε, το στοιχείο. Δηλαδή να πάω στον κύριο από εκεί που μπορεί να μην ξέρει από κομπιούτερ για να πω να πούμε μέσα. Στο site του Ελεκτικού Συνεδρίου του Κράτους. Γιατί άμα σας βάλω να ψάξετε ισολογισμός, κρατικός ισολογισμός κτλ. Δεν πρόκειται να σας ισολογισμός. Όχι, όχι, δεν υπήρχε. Πολύ δύσκολα. Θα το αναζητήσετε σε ένα παράθυρο του Ελεκτικού Συνεδρίου που, αν έχετε το Θεό σας, το λένε διαδηλώσεις. Έτσι, διαδηλώσεις, ναι. Έτσι, μπράβο. Ναι. Και μην νομίζετε καμιά διαδήλωση, το ΣΥΤΑΝ. Και έναν κόσμο ο οποίος ακολουθεί διάφορους ηγετίσκους που του λένε, ξέρω, κατέβα στο Σύνταγμα συνταξιούχε, να σε ψεκάσω για να σε ψεκάσουν εμά για να με ψηφίσεις. Έτσι. Σωστό. Για εγώ να κάνω μια άλλη ερωτήση. Όχι, εντάξει, εντάξει. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν έχουμε κινηθεί δικαστικά οι Έλληνες. Θυμάμαι μια αναλαμπή στην Ερβένα, ας πούμε, που γίνει εκείνος ο συνταξιούχος Αντινάριστα, που γελιοποιούσε τους συνταξιούχους, που του λέγανε, μας περιμένουν,
που του λένε, εν πάση περιπτώσει, του συνταξιούχου του συγκεκριμένου, ότι τον. Κάρμα είναι συνταξιούχο. Ναι, ότι ο συγκεκριμένος, παιδιά, εγώ έκανα την αγωγή μου, την κέρδισα και τα λοιπά και κουρευτείτε εσείς κάτω εκεί χιλιάδες, ας πούμε, στο σύνταγμα να σας ψεκάζουν. Από τότε δεν ξαναπαίχθηκε καμία συνέντευξη, ναι, ναι. Πολίτη, έτσι. Θεωρώ λοιπόν ότι και δικαστικά κάποια πράγματα ανατρέπονται. Δεν έχει βρεθεί όμως ο πολιτικός φορέας. Και εκεί σε μέμφωμαι, γιατί σε παρακολουθώ από αργότερα, από παλαιότερα. Ναι, ναι, ναι. Δικαστικά δεν κάναμε κάτι, όχι με την έννοια των μηνύσεων για να το βάλουμε στον χρονοτούλα από τις ιστορίες. Κατάλαβα. Την έννοια των αγωγών. Κατάλαβα. Δηλαδή να ζητήσω εγώ από τη Μαρία τη Θελενίτη, μια και είναι η Κορίνθη εδώ και γνωρίζουν, ή τον Κώστα, τον Κόλια ή τον Τάρα. Από 5.000 ηθική βλάβη για το κούρεμα των συντάξεων και το PSA, PSI, έτσι σαν υγειονομικούς κατάλαβα. Λοιπόν, να δούμε αν θα μάζευε η Μαρία, ας πούμε, 2 εκατομμύρια ευρώ σε αγωγή, αν είχε να τα πληρώσει. Ναι, κατάλαβα τι λέω. Δεν έχει γίνει ποτέ κάτι. Έγινε, έχει γίνει, έχει γίνει. Και από εμάς έχει γίνει. Εμείς επιλέξαμε. Ναι, ναι. Αλλά να το επειδή θα επανέλθω. Ναι. Ναι. Απλά πολύ, πολύ σύντομα για το ζήτημα το δικαστικό. Εμείς σαν πολιτικός φορέας είπαμε το εξής: δεν μπορεί να γίνει αντικείμενο δικαστικής διαμάχης να είναι μάλλον φορέας δικαστικής διαμάχης, το ίδιο το είπαμε. Για ποιο λόγο το είπαμε αυτό? Πρώτον, να αποφύγουμε τη ρετσινιά ότι είμαστε σε άγρα πελατείας. Αν θυμάστε, στην αρχική φάση υπήρχαν πολλοί που την κάνανε αυτή τη δουλειά, που είχαν βγει στο κουρμπέτι και πουλούσαν από εξώδικα μέχρι έτοιμες μηνύσεις για να υποτίθεται να διασώσεις τον εαυτό σου κτλ. Υπήρχε τέτοιο πολύ, ολόκληρη βιομηχανία. Εμείς είπαμε το εξής: εγώ είμαι διατεθειμένος σαν πρόσωπο και σαν επώνυμος, αν θέλετε, να υποστηρίξω τον οποιονδήποτε αρκεί να έχει δικαίο αίτημα. Πολλοί μου είπαν, έλα γιατί χάνω το σπίτι μου, έλα γιατί μου αρπάζουν την επιχείρηση. Πήγαμε. Πήγα εγώ. Πήγα σε συλλογικές για το ζήτημα του ΟΑΕΕ, τότε τα ασφαλιστικά που τους κόβανε τους ανθρώπους, ας πούμε, τις παροχές άμεσα όταν ήταν με τον νόμο Λοβέρδου και μετά με τον Κατρούγκα. Πήγαμε, εγώ πήγα δηλαδή. Απλά δεν κινήσε εμφανώς το ΕΠΑΜ. Η άποψή μας ήταν ότι δεν μπορεί να εμφανιστεί με κανένα τρόπο ένα κόμμα να προσπαθεί να κερδίσει πολιτικά από δικαστικές διαμάχες. Δεν είναι σωστό. Δεύτερον, θα σου πω το σκεπτικό μας. Μπορεί να διαφωνούμε σε αυτό, αλλά αυτό λέω. Επειδή ήταν πολύ... Όχι, ναι, απλά λέω, ο καθένας έχει τη δική του εκτίμηση απλά. Και το δεύτερον, δεν μπορώ εγώ να πω στους δικηγόρους του ΕΠΑΜ ότι κοιτάξτε μάγκες, θα κάνετε αυτή τη δουλειά για το ΕΠΑΜ και για ξέρω εγώ πόσο κόσμο υπάρχει εκεί έξω που πραγματικά έχουν. Οι άνθρωποι, ο καθένας, εκτιμά τις υπηρεσίες του, τον τρόπο που δουλεύει, με τον δικό του τρόπο. Εγώ δεν μπορώ να το επιβάλλω σαν πολιτική δύναμη, να το πούμε έτσι, και έχω έξοχους δικηγόρους. Αλλά τι κατορθώσαμε? Όποιος ήθελε να πάρει μια συμβουλή, να πει, ρε παιδί μου, να το ψάξει το πράγμα, αφού έχει επιλέξει την νομική του εκπροσώπηση. Ναι. Για τα δάνεια, το σπιτάκι, αυτό το έχουμε κάνει. Το έχουμε κάνει. Μισό λεπτό. Αυτό το έχουμε κάνει. Μισό λεπτό. Αυτό ήταν καταρχάς στα προτάγματά μας εξ αρχής. Δηλαδή να καθίσει το σκαμνί. Μα άμα δεν πας ποινικά, δεν μπορείς να διεκδικήσεις και αποζημιώσεις. Είναι το ένα μετά το άλλο. Δεν πάει. Ναι. Και τα παρέδωσε στο Βούτσι και... Σωστό είναι αυτό. Ναι. Το ξέρω, το ξέρω. Σε αυτή την κίνηση εγώ δεν διαφωνώ. Αλλά εάν πολιτικά κατέβω στην απεργία και με ψεκάσουν, δεν κέρδισα τίποτα. Γιατί θα εκφραστώ όπως εκφράστηκε ένα μου άσχημα φωνάζουν. Στην αγωγή όμως που θα είχε ήδη δικαστεί, λέω, όποιες αγωγές, ναι, εγώ απλά λέω ότι όποιες αγωγές έχουν γίνει, η οποία θεωρούσαμε ότι έχει βάση, ότι έχει νόημα και δεν είναι κοροϊδηλίκη για τον κόσμο, γιατί
μπορεί να είμαι αυθαίρετος, αλλά 80% των αγωγών που έγιναν με αυτό το σκεπτικό ήταν παραμύθι. Και στους βουλευτές και σε κρατικούς αξιωματούχους. Έχουν γίνει κατά καιρούς. Λοιπόν, και το χθεσινό βουλευτή του Πασόκ, ο οποίος με έκραζε στο Βόλο, του έχουν τραβήξει δεν ξέρω και εγώ πόσες μηνύσεις. Α, όχι, κοιτάξτε. Κοιτάξτε, εγώ του στέλνω για εσχάτη. Δεν με νοιάζει. Δεν με ενδιαφέρει το θέμα της λεφτάς. Τα λεφτά. Όχι, είναι ιστορική πράξη. Μισό λεπτό. Είναι ιστορική και πολιτική πράξη. Όχι. Ιστορική και πολιτική πράξη. Εγώ αυτό που έκανα σε αυτή την ιστορία και την καταθέσαμε τη μήνυση στις 8 Φεβρουαρίου του 2018, αφού πρώτα εξαντλήσαμε κάθε δυνατότητα ώστε να μην γίνουμε ρεντίκολο των σκυλιών. Γιατί το να καταθέσει μια μήνυση τέτοιου μεγέθους και για τέτοιο ζήτημα πρέπει να είσαι προσεκτικός πάρα πολύ. Δεν μπορεί να πας στο δικαστήριο και να γελάει μέχρι και ο γραμματέας του δικαστηρίου. Γιατί δυστυχώς οι 100 τόσες μηνύσεις που καταθέθηκαν είναι αυτό το επίπεδο. Δηλαδή είναι μηνύσεις σωστή. Σας θεωρώ εγκληματίες, ξέρω εγώ, για εσχάτη, γιατί ας πούμε, ξέρω εγώ, για διάφορους λόγους. Όχι όμως με το ισχύον σύνταγμα και το ισχύον ποινικό κώδικα. Όταν είχαμε αυτή την επάρκεια, την νομική, την καταθέσαμε τη μήνυση. Όχι γιατί θα βρεθεί και δικαστής να λύσει το πρόβλημα. Όχι. Πρώτον, γιατί ήταν υποχρέωσή μας. Γιατί αυτό δημιουργεί τις προϋποθέσεις πολιτικής αλλαγής. Υπάρχει. Και δεύτερον, γιατί ό,τι και να αλλάξουν στο γρομοσύνταγμα που θέλουν να φτιάξουν, όσο υπάρχει κατατεθειμένη έγκληση για εσχάτη, δεν γλιτώνουν. Διότι η πολιτική δύναμη που καταθέτει μήνυση, δεν καταθέτει μήνυση όπως ένας πολίτης, καταθέτει έγκληση. Δεν μπορούν να γλιτώσουν από αυτήν. Ακόμη και αν μπει στο αρχείο, δεν γλιτώνουν από αυτήν. Αναγκαστικά θα τη δικάσουν. Αναγκαστικά θα μπουν σε διαδικασία δίκαση. Οπότε, ποιο είναι η μάχη. Η μάχη είναι ταυτόχρονα να έχουν αλλάξει και οι πολιτικές προϋποθέσεις, ώστε ο δικαστής οι δικαστές που θα βρεθούν να την κάνουν, να μην έχουν την πίεση του πλαισίου και το από πάνω για να μπορέσουν να συνεχίσουν αυτή την ιστορία. Αυτό είναι το θέμα. Από εκεί και πέρα, εάν δεν γινόταν αυτή η ιστορία, εάν δεν την καταθέταμε τότε, τη μήνυση, ίσως να μπορούσαμε να την καταθέσουμε και νωρίτερα, αλλά υπήρχε πάντα. Την έκανε η ΛΑΕ. Με δικά μας στοιχεία, παιδιά. Με δική μας στοιχεία. Η δική μας ανάλυση την πήρε η ΛΑΕ και την έκανε μαγιά της. Και τη στηρίζουμε. Όχι, λέω ξανά. Ξαναλέω ότι επειδή εμάς δεν είναι το κύριο αντικείμενο. Ναι, λέω. Από τη στιγμή που την έκανε η ΛΑΕ την κίνηση αυτή και στηρίχτηκε στα δικά μας στοιχεία και στη δική μας ανάλυση, γιατί να ανταγωνιστούμε εμείς να καταθέσουμε και δεύτεροι? Απλά τους είπαμε τους ανθρώπους, εδώ είμαστε, ό,τι θέλετε σε υποστήριξη. Ό,τι θέλετε. Όπως αντίστοιχα, και όταν πήγαμε να καταθέσουμε, ήμασταν έτοιμοι να καταθέσουμε τη μήνυση έγκληση επί εσχάτη, τους πήγαμε πάλι, και όχι μόνο σε αυτούς, σε όλους του αντιμνημονιακού χώρου και τους λέμε: παιδιά, πάμε μαζί. Δεν έχει σημασία να συμφωνούμε ή διαφωνούμε σε όλα τα άλλα. Πάμε μαζί. Είτε πάτε την και συγκαταθέστε την κι εσείς, γιατί παίζει ρόλο να είναι ο κατάλογος των μηνυτών ως φορέων να είναι πολύ, ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο χρήστε το. Δεν το δέχτηκαν. Για τους δικούς λόγους, εγώ δεν κάνω κριτική. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που κινείται, ας πούμε, ο Γιάννης Μηταλούλης, είναι ένας δικηγόρος ο οποίος ανήκει στην ομάδα νομικών του ΕΠΑΜ. Δεν είναι όμως το ΕΠΑΜ, δεν είναι οργανωμένος δηλαδή στο ΕΠΑΜ. Όμως κυριάρχησε σε όλα αυτά τα χρόνια σε πάρα πολλές αποφάσεις για τα συνταξιοδοτικά, για όλα αυτά. Ήταν αυτός που ήταν. Επειδή ανήκω σε κάποιον φορέα, ναι. Εντάξει. Απλά λέω. Εμείς στηρίζουμε πρωτοβουλίες. Η άποψή μας, η στρατηγική μας είναι ότι το κόμμα ή ο πολιτικός σχηματισμός, σωστότερα, υπηρετεί τον πολίτη ως πρόταση εξουσίας. Από εκεί και πέρα, ο νομικός ακτιβισμός, δηλαδή η προσφυγή στη δικαιοσύνη και όλα αυτά τα πράγματα, είναι η υπόθεση του πολίτη που εγώ οφείλω να το στηρίξω. Δεν είναι δική μου υπόθεση. Ειδικά σε συνθήκες κατοχής. Αν έμπαινα εγώ μπροστά σε αυτή την ιστορία,
με την έννοια ότι εγώ ασκώ και όχι οι πολίτες. Πρώτον, στις περισσότερες περιπτώσεις δεν μπορεί να γίνει αυτό. Στην πράξη. Μπορεί να το κάνεις, αλλά θα σε βάλουν κατευθείαν να το πετάξουν στο αρχείο. Δεν το κάνεις. Δηλαδή, για νομικούς λόγους, όχι για. Πρέπει να υπάρχει το πρόσωπο το οποίο έχει ένομο συμφέρον και να κρίνει ο δικαστής ότι έχει ένομο συμφέρον να το προχωρήσει. Έτσι. Στα περισσότερα ζητήματα. Δεν λέω εγώ το πώς το πω. Προφανώς, αλλά ξαναλέω. Υπάρχει ένας τρόπος που το ερμηνεύουν οι νομικοί, το ποιος έχει ένομο συμφέρον. Δεν είναι πάντα αυτό που η κοινή λογική επιτάσσει. Είναι πολλές φορές, για παράδειγμα, ο πολίτης δεν έχει ένομο συμφέρον για το πολίτευμα της χώρας του. Με βάση τους δικαστές δεν έχει. Με καταλαβαίνετε τι λέω. Ενώ το πολιτικό κόμμα έχει ένομο συμφέρον, διότι είναι το άρθρο 29 του Συντάγματος, που λέει ότι το κόμμα έχει ιδιαίτερο βάρος για το. Οπότε, γι' αυτό το κινήσαμε εμείς ακόμα. Στα υπόλοιπα κινούνται πολίτες, είτε ομάδες, συλλογικές αγωγές, όπου και αν χρειαζόταν, και στηρίξαμε. Δεν θέλαμε να φανούμε και δεν θέλαμε να βρεθεί κανένας να μας πει ότι κάνουμε άγρα πελατείας. Είτε για τους δικηγόρους, όχι πως δεν το πάνε, το πάνε και αυτό. Αλλά λέω, τουλάχιστον να μην δώσουμε πραγματικά ερίσματα. Αυτή ήταν η άποψη η δική μας. Όχι, δεν την γλιτώσουμε. Ναι, δεν την γλιτώσουμε. Όχι, δεν την γλιτώσουμε. Όχι, απλά δεν θέλουμε κανέναν τρόπο. Δεν με νοιάζει εμένα αυτό. Εμένα με νοιάζει ένας απλός άνθρωπος να μην πέσει στην παγίδα, να θεωρήσει ότι εγώ, για παράδειγμα, κάνω πλάτες στους δικηγόρους του ΕΠΑΜ για να δακονομάνε σε βάρος του κοσμάκι που έχει ανάγκη. Αυτό δεν θέλουμε τίποτα. Και όχι μόνο για τους δικηγόρους, αλλά για όλους τους επαγγελματίες. Όχι πολύ προφανώς. Και με συγχωρείς, επειδή έχω ζήσει. Ξαναλέω πάλι. Ξαναλέω όμως. Επειδή έχει κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο, οποιοδήποτε μπορεί να κάνει μια βόλτα στο διαδίκτυο και θα διαπιστώσει ότι ο Καζάκης, για παράδειγμα, βάζει τους δικηγόρους του να χρεώνουν υπέρμετρα όσους προσφεύγουν στους δικηγόρους του ΕΠΑΜ για να τα κονομάει και αυτός. Έχουν γραφτεί αυτά τα πράγματα. Το γεγονός βεβαίως ότι δεν μείνανε, δεν κερδίσανε. Είναι γιατί οποιοδήποτε πλησιάζει το ΕΠΑΜ ή οποιοδήποτε με ξέρει, ξέρει ότι αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Λοιπόν, αν όμως το ΕΠΑΜ είχε αναλάβει εργολαβικά αυτό το πράγμα, ήταν εύκολο κάποιος δυσαρεστημένος, και εύκολο είναι σε αυτές τις συνθήκες ένας δυσαρεστημένος σου πει για κάτσε ρε μάγκα. Αυτό. Θέλω στο σημείο αυτό όμως να πω και κάτι άλλο που έχει σχέση με το πολιτικό περιεχόμενο της μήνυσης έγκλησης που καταθέσαμε. Καταθέτοντας αυτή την ενέργειά μας, τι δείξαμε πολιτικά, και σε αυτό επενδύουμε πάρα πολύ, ότι εμείς πριν ακόμα γίνουμε ας πούμε φορέας κυβέρνησης, υλοποιήσαμε ένα από τα προτάγματά μας, το οποίο λέει ότι εάν μας τιμήσει ο λαός, υποσχόμαστε σύλληψη και τιμωρία των ενόχων. Έτσι. Πριν ακόμα αποκτήσουμε τη δυνατότητα και ταυτόχρονα δείχνουμε στην πράξη ότι κόβουμε τους δεσμούς οριστικά και απόλυτα με όσους ήταν εκείνοι οι οποίοι συνέβαλαν σε αυτό το σφάξιμο του ελληνικού λαού και το ξεπούλημα της Ελλάδας. Γιατί δεν είναι δυνατόν μετά να πας να συνεργαστείς με κάποιον τον οποίον έχεις μηνύσει για σκάτη προδοσία. Εντάξει. Και αυτό έχει μεγάλη αξία, διότι ο λαός και δικαίως εκείνο που καταλογίζει στους πολιτικούς συλλογικά και συνολικά είναι αναξιοπιστία. Εντάξει, και καλά κάνει, γιατί πράγματι ποτέ δεν τίμησε αυτά τα οποία του υποσχέθηκε. Εμείς λοιπόν θέλαμε να αποδείξουμε στην πράξη με αυτό το μέσο που είχαμε, ας πούμε, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό έχουμε, ότι τιμούμε αυτά τα οποία έχουμε υποσχεθεί στον ελληνικό λαό. Εντάξει, και για μας έχει ιδιαίτερη αξία. Αυτό.
Γεια σας. Καταρχήν μπορώ να πω ότι με όσα είπατε είναι η πραγματικότητα σήμερα στην κοινωνία και μάλλον αυτό που πρέπει όλοι να δούμε τι θα κάνουμε αύριο. Και το αύριο νομίζω, γιατί θα δώσω και μια ας πω μικρή απάντηση και στον κύριο εδώ που τοποθετήθηκε, την οποία η απάντηση αυτή θα μπορούσε να τη δώσει ο λαός και όχι τα δικαστήρια. Γιατί αν ο λαός ήταν 1 εκατομμύριο στον δρόμο, δεν θα χρειαζόταν να γίνουν όλα αυτά. Και κάτι εξορίστηκε, επειδή και δεν σας λοιπόν, ναι, δεν είναι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει σε αυτό το επίπεδο. Και ο Κάντι για να φτάσει, όπως το είπατε, πρέπει να δείτε και ποια ήταν η πορεία του. Και να δούμε και εμείς ποια είναι η πορεία μας, η πορεία των πολιτών. Και τον, όπως είπε και ο κύριος, διότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της πολιτικής ζωής είναι διαφθαρμένο. Το ίδιο δεν ήταν Κάντι, και ένα ακόμη μεγαλύτερο είναι ο ίδιος ο λαός. Δυστυχώς. Οπότε, αν θέλουμε, είναι καλύτερα να βλέπουμε πώς μπορούμε. Και το πώς μπορούμε είναι δυνάμεις μαζί όλες, να μπορέσουμε να δείξουμε το πού θα είμαστε αύριο, γιατί αύριο θα είμαστε, όπως είπε ο κύριος Καζάκης, και ακόμη χειρότερα. Άρα, επειδή σήμερα βρισκόμαστε και πολύ γρήγορα σε μία προεκλογική περίοδο, ας προβληματιστούμε όλοι, να μην έχουμε μνήμη ψαριού, αλλά να πω και κάτι άλλο, ότι το οποίο βέβαια είναι και μία ερώτηση και στον κύριο Καζάκη, πώς θα πάνε αυτές οι δυνάμεις. Πώς μπορούμε, μάλλον μπορούμε, αυτές οι δυνάμεις πρέπει να πάνε μαζί. Αυτές οι δυνάμεις σήμερα πρέπει να αφήσουνε, να βάλουν νεράκι στο κρασί τους και να αφήσουνε πολλά. Σας άκουσα προηγουμένως, δεν ξέρω τι προσωπικά έχετε, γιατί είπατε στον κύριο Καζάκη δεν είναι Ψιλογιαννόπουλος. Ξέρετε, άμα μπούμε στη λογική, ο Ψιλογιαννόπουλος, λέγομαι Ρίσκα, η κυρία Ρίσκα και το τι είπε ο κύριος Καζάκης, δεν θα πάει ποτέ και δεν θα φτιάξουμε ποτέ ένα κίνημα για να προστατευτούμε οι ίδιοι. Άρα, να πούμε τώρα, δεν θέλω να μου απαντήσετε, δεν χρειάζεται, ξέρω και τον κύριο Ψιλογιαννόπουλο, δεν θα... Ναι, δεν έχει. Δεν έχει, γιατί ούτε στη ΛΑΕ είναι. Γιατί εμείς είμαστε μέλη τη ΛΑΕ και χαίρομαι πάρα πολύ απόψε και που σας άκουσα και σας έχω ξανακούσει και χαίρομαι γιατί πραγματικά όλοι παλεύουμε για αυτά που είπε. Για να μπορέσουμε αύριο να έχουμε μία πατρίδα που αυτή η πατρίδα πρέπει να έχει ανάπτυξη για να μπορεί να ζήσει το λαό της. Και αυτό πρέπει να μας προβληματίσει. Και γι' αυτό χρειάζεται όλοι μαζί να προστατεύσουμε αυτή την πατρίδα. Και εδώ πώς μπορούμε να το κάνουμε. Αυτό είναι. Πώς μπορούμε όλοι μαζί να δούμε το αύριο. Και είπε κάτι πάρα πολύ σοβαρό ο κ. Καζάκης, ότι να υπάρχουν αυτές οι δυνάμεις, διότι αυτή τη στιγμή, εκτός από το ΚΚΕ, τι είναι. Όλοι είναι μέσα στο ίδιο. Δεν έχει σημασία αν ο ένας το παρουσιάζει με τριαντάφυλλο, ο άλλος το δίνει με τσουκνίδα και ο ένας σου δίνει, πώς το λένε, να μην πω τώρα καμία, ασπιρίνη και δεν ξέρω τι είναι. Όχι. Όλοι στο θάνατο. Κάτι πρέπει να κάνουμε να ζήσουμε. Και ας πάρουμε και από αυτό το παράδειγμα που είπε ότι η Ελλάδα κάτω από τις χειρότερες συνθήκες και φτώχεια και πείνα, ειδικά πείνα υπήρχε, έφτιαχνε οικογένειες, πάλευε, είχε ζωή. Σήμερα είναι, δεν βαριέσαι, όπως είπε, κάποιος άλλος θα μας το λύσει, εμείς ποτέ. Και άμα είναι, εντάξει μωρέ, να κάνω και κάτι να βολέψω. Μην τυχόν τελειώσουμε και καμιά σόλα να βγούμε στο πεζοδρόμιο, γιατί βεβαίως θα σε ψεκάσουνε. Άμα είσαι 3.000 θα σε ψεκάσουνε. Άμα είσαι όμως 1 εκατομμύριο δεν θα σε ψεκάσουνε. Για να σας πω εγώ μία σκέψη. Μία μέρα καθισμένη στο Σύνταγμα καθιστή με ένα πλακάτ που να λέει πεινάμε, χανόμαστε, πεθαίνει η πατρίδα μου και να είναι καθιστή 1 εκατομμύριο κόσμο. Σας λέω ότι την άλλη μέρα δεν θα υπάρχει βουλή. Το κάνουμε. Είμαστε όλοι. Να σας πω κάτι, εγώ είμαι 50 χρόνια στο πεζοδρόμιο, δεν το έχω δει.
Ενώ τη μαζικότητα, λέω, δεν είπα την έννοια, βεβαίως, ο κόσμος διαμαρτύρεται και πολλά έχουν γίνει. Το είπα σε ποσοστό να είναι. Να σας πω κάτι, είπατε και προηγουμένως. Πέστε μου εδώ μία φορά, δεν ξέρω, δεν θέλω να προσβάλλω κανέναν, για ένα πληστηριασμό που έχει γίνει εδώ στην Κόρινθο, πώς έχετε πάει. Κανένας. Δεν το λέω προσβλητικά προς Θεού. Άμα είμαστε όμως, εμείς έχουμε σώσει και τρεις πληστηριασμούς. Θα μπορούσαμε να είχαμε σώσει άλλους δύο. Αλλά όταν πάμε πέντε, είμαστε γραφικοί, είπε και ο κύριος Καζάκης, το οποίο είπε πάρα πολύ σοβαρό. Δηλαδή, από τα πολιτικά κόμματα, τι θα παίζουνε. Θα παίζουνε τον δικηγόρο, θα παίζουνε τον εισαγγελέα. Όχι. Πρέπει να μελετάνε, να παράγουνε πολιτική σε τέτοια κατεύθυνση προς όφελος των ανθρώπων και του λαού, αν το πιστεύουνε. Αν δεν το πιστεύουνε, θα είναι αυτοί που είναι σήμερα. Αυτό ευχαριστώ. Τώρα, σε εσείς με την ερώτηση. Με την ερώτηση. Κοιτάξτε, εμείς εξ αρχής έχουμε... Το είπα γιατί πραγματικά είναι η αγωνία και νομίζω πρέπει να είναι αγωνία όλων μας. Το αποδέχομαι απόλυτα. Εντάξει, το κάνουμε και μετά όμως. Δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος. Άποψη είναι, άποψη. Είναι σεβαστό. Ακούω, δεν μ' αρέσει. Είναι ένας Καζάκης, ο τοπός είναι ένας ιοπιστή. Εγώ το είπα. Οποιοδήποτε φορέο. Είναι σε μια μερίδα. Δηλαδή, είχε 22 άτομα. Με άλλους 8 μπορούσε να ζητήσει την προδοσία στη Βουλή. Δεν το έκανε. Πέστε μου την αξιοπιστία του. Συγγνώμη, δεν το έκανε όταν ήταν στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Στο ΣΥΡΙΖΑ, αυτό είναι. Αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων. Θέλω να πω ότι έχουν πλανισμένη αξιοπιστία. Όχι απέναντι. Συγγνώμη, συγγνώμη. Συγγνώμη, δεν θα κάνω αυτό. Το διάλογο είναι αυτό που διαλυθεί και δεν θα μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, το βασικό ζήτημα είναι το εξής. Για μας είναι μεγάλη σημασία, έχει μεγάλη σημασία να επιταχυνθούν όσο πιο γρήγορα, όσο πιο πολύ γίνεται οι εξελίξεις. Γιατί εμάς μας ενδιαφέρει η επόμενη Βουλή να είναι τελειωτική Βουλή. Γιατί εμείς δεν παλεύουμε για μια καλύτερη αντιπολίτευση. Εμείς παλεύουμε να υπάρξει μια άλλη κυβέρνηση σε αυτόν τον τόπο με αυτά τα χαρακτηριστικά για να γλιτώσουμε τα χειρότερα. Τα πολύ χειρότερα. Άρα. Εμείς βλέπουμε τις επόμενες εκλογές και την παρουσία στη Βουλή αυτών των δυνάμεων που μπορούν να θέσουν αυτά τα ζητήματα, όπως είναι το ΕΠΑΜ. Λοιπόν, κορυφαία σημασίας για να μπορούμε να δούμε τις εξελίξεις μετά. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει εδώ και πάρα πολλούς μήνες μια προσπάθεια πολιτικού διαλόγου να τα βρούμε όλοι. Και εμείς θέσαμε μόνο ένα όρο. Να θεωρήσουμε ότι ό,τι έχει συμβεί σε αυτή τη χώρα όλα αυτά τα 8 χρόνια είναι παράνομα. Σε όλα τα άλλα δεχόμαστε ότι διαφωνούμε. Αλλά είναι παράνομα. Από εκεί είναι η αφετηρία. Και από εκεί και πέρα εμείς λέμε. Ο καθένας θα βγει και θα πει. Εγώ προτείνω αυτό για το τι θα κάνουμε με τις τράπεζες ή θα κάνουμε το νόμισμα ή με το χρέος. Εάν πιστεί ο κόσμος, πιστεί με την άποψή μου ή με την άποψη κάποιου άλλου, αυτό θα ακολουθήσουμε. Αυτό σημαίνει και δημοκρατία. Γιατί τέλος πάντων, εντάξει, αυτή τη στιγμή για μια σειρά λόγους δεν έχουμε ομογενοποιηθεί σε τέτοιο βαθμό ώστε να μπορούμε να παράξουμε κοινή πολιτική, τουλάχιστον στα μεγάλα ζητήματα. Ωραία, αλλά αυτό δεν μπορεί να είναι εμπόδιο. Μπορεί να είναι εμπόδιο για τη συσπήρωση και τη δυναμική που πρέπει να εκφραστεί με τον κόσμο. Αυτή η προσπάθεια βρίσκεται σε εξέλιξη. Προσπαθούμε να έρθουμε. Να καταλήξουμε, σας λέμε ειλικρινά, δεν θέτουμε καμία άλλη προϋπόθεση. Δηλαδή, ούτε μας νοιάζει το ποιος θα βγει και το ποιος δεν θα βγει. Ούτε μας νοιάζει ποιος θα είναι αρχηγός. Ούτε τίποτα από όλα αυτά. Μας ενδιαφέρει μόνο να δημιουργηθεί η δυναμική αυτή που χρειάζεται στον κόσμο. Και από εκεί και πέρα πιστεύω ότι είναι ένα ντόμινο. Από τη στιγμή που θα δημιουργηθεί αυτή η δυναμική, όλα τα άλλα θα έρθουν, το ένα μετά το άλλο. Οπότε δεν μας νοιάζει από τώρα να προσυμφωνήσουμε τα ζητήματα. Μας νοιάζει όμως να είμαστε καθαροί απέναντι στον κόσμο, ότι πάμε να τα ανατρέψουμε. Έτσι. Δεν πάμε να πούμε, α, εντάξει, τι να κάνουμε, βάλαν τις υπογραφές τους τώρα και να κάνουμε όπως ο Βαρουφάκης, τότε που ήταν υπουργός οικονομικών, που έλεγε νόμιμα είναι όλα. Όχι, ρε παιδιά, δεν είναι νόμιμα. Λοιπόν, γι' αυτό άλλωστε κάνουμε και τη μήνυση. Γιατί είναι παράλογο να βγω εγώ στη Βουλή, ας πούμε, αφού εκλεγώ και να πω «Α, ανακάλυψα ότι είναι ονόμα». Θα με πάρανε μέσα. Δεν είναι θέμα. Γιατί έχω βάλει και την υπογραφή μου, όχι μόνο ως πρόεδρος του ΕΠΑΜ, αλλά και ως πρόσωπο. Λοιπόν, αυτό είναι και μια κατοχήρωση απέναντι μας. Αυτό.
περιμένουμε την ανταπόκριση. Δηλαδή, και μάλιστα αναγωνίως, γιατί έχει περάσει χρόνο. Δηλαδή, είναι, δεν βρισκόμαστε σε μια συνθήκη, εντάξει, έχουμε τον χρόνο μπροστά μας. Αυτό. Εάν συμβεί, να το πω διαφορετικά. Εάν δεν συμβεί, σας ορκίζομαι, δεν θα φταίμε εμείς. Σας το λέω, δεν θέλω να προκαταλάβω καταστάσεις ούτε τίποτα, γιατί είναι σε εξέλιξη τα πράγματα, έτσι, αλλά δεν θα φταίμε εμείς. Και δεν είμαστε μοναχοφάιδες. Εμείς λέμε αριστερή-δεξή εδώ. Αρκεί να είσαι πατριώτης. Να, δηλαδή, το πατριώτης πώς είναι, όχι το σημαίακι που κουνάμε, πατριώτης σημαίνει πρώτον και κύριο ανατροπή αυτού του καθεστώτος. Αυτό σημαίνει πατριωτισμός σήμερα. Όλα τα άλλα είναι εκ του πονηρού ή εκ του ανοήτου. Λοιπόν, αυτό είναι το βασικό. Αν ξεκινάμε από εκεί, όλα τα άλλα θα έρθουν από μόνο τους. Δηλαδή, θα μπει, από μόνο του θα μπει το χρέος, από μόνο του θα μπει τι κάνω με τις τράπεζες, από μόνο του θα λυθεί το θέμα τι κάνω με το νόμισμα, αν μένω, φεύγω ή οτιδήποτε, αντικειμενικά. Έτσι. Αυτό. Μακάρι να ευοδοθεί. Και σας λέω ειλικρινά, το ΕΠΑΜ έχει πάρει απόφαση. Έτσι. Το ΕΠΑΜ έχει πάρει απόφαση προκειμένου να διευκολύνει ακόμη και τα πρωτοκλασσάρα του στελέχη, συμπεριλαμβάνομαι εμού του ιδίου, να μην κατέβει, να μην βάλει υποψηφιότητα. Όχι το ΕΠΑΜ σαν ΕΠΑΜ. Να μην τα προβεβλημένα του. Αν κάποιοι τέλος πάντων έχουν προσωπικά και οτιδήποτε που τέλος πάντων δυσκολεύουν, και αυτό να το ξεπεράσουμε. Δεν έχουμε τέτοια πρόβλημα. Επειδή ζούμε στην Ελλάδα και ζούμε εκπληκτικές καταστάσεις, έτσι, λοιπόν, και αυτό το ξεπερνάμε. Δεν είναι δηλαδή το πρόβλημά μας αυτό. Έτσι, για μας δεν είναι το πρόβλημα. Έτσι, απλά λέμε, και έχει σημασία να φανεί ότι πάμε ως συμμαχία. Δηλαδή, ο κόσμος δεν θα εντυπωσιαστεί από το γεγονός ότι τα βρήκε η Λάμη το ΕΠΑΜ, αλλά ότι δημιουργείται ένας πόλος. Αυτό είναι το βασικό. Και αυτό είναι που θα πυροδοτήσει τη δυναμική στον βαθμό αυτό το πράγμα. Και αυτό πρέπει να το προστατεύσουμε πάση θυσία. Με τη δυνατότητα να είμαστε ανοιχτοί σε οποιονδήποτε θέλει να ενταχθεί οργανωμένο, ανεξάρτητο, μόνο του, οτιδήποτε, μέσα σε αυτήν την ιστορία, με τη δική του ταυτότητα. Θέλω να πω με τη δική του ταυτότητα, με το δικό του σακάκι, με το δικό του πουκάμισο. Χωρίς να του επιβάλλω εγώ ότι, ξέρεις, θα λες αυτά που λέω εγώ, για να σας πάω ζωντανό. Δεν πάμε έτσι. Αυτό, αν το πετύχουμε, ειλικρινά, σας το λέω και αυτό το λένε και οι μετρήσεις που γίνονται, όχι αυτά που βγαίνουν, αυτά που υπάρχουν από πίσω, έτσι. Η δυναμική που μπορεί να πυροδοτηθεί για τις εξελίξεις από εδώ και προς, μπορεί να είναι και διψήφιο νούμερο, δηλαδή μπορεί να φύγει μπροστά ο κόσμος. Εγώ του πουλάχιστον που γυρίζω όλη την Ελλάδα, συνεχώς, είναι αυτό το μόνιμο θέμα του. Ψάχνει να αρπαχτεί, να δώσει, να κάνει ένα άλμα μπροστά. Έτσι, να ξεφύγει και ο ίδιος από τις φοβίες του και τις αναστολές του και όλα αυτά τα πράγματα. Εάν δεν το κάνουμε, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Τι να πω. Συγγνώμη, αλλά επειδή πλησιάζουμε, υποθέτω, προς το τέλος της σημερινής συζήτησης, απλώς λέω πλησιάζουμε, πριν φύγουν κάποιοι φίλοι. Εάν κάποιοι θέλετε από εσάς να έχετε μια ενημέρωση από το ΕΠΑΜ, παράκληση να δώσετε τα στοιχεία σας εκεί στον κύριο για να μπορούμε να σας στέλνουμε ενημερώσεις. Εντάξει, αυτό. Τίποτα άλλο. Πάμε. Δεν υπάρχει αυτό το θέμα, λέτε. Εντάξει, συζήτηση κάνουμε. Αφού σε καταγράφουν, είπαμε. Δύο φορές που έχει αγωνιστεί ο λαός μας πραγματικά και αγνά ο λαός μας, ας πούμε, έχει προδοθεί από πολιτιστικές δυνάμεις. Μιλάω για το Επανάσταση του 21 και μετά για το Αντάρτικο. Διαβάζω για το μελετάδιο που τελευταία πολύ. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Δηλαδή είναι μια μεταμόρφωση πάνω στα βουνά, ας πούμε. Δηλαδή μιλάμε για λίσταρχους, ας πούμε, που ξαφνικά είχαν μια κοινωνική ηθική υψηλού επίπεδου και λες από πού γεννήθηκε αυτό. Και ήταν κάποιοι άνθρωποι πολύ ωραίοι, ας πούμε, διαβασμένοι και με πολύ ωραίες απόψεις ιδεολογικές και το καταστρέψαν όλο αυτό και έγινε ό,τι έγινε. Κάτι ανάλογο ζούμε και τώρα, μόνο που δεν έχει δημιουργηθεί αυτό το ΕΑΜ, το ΕΠΑΜ. Αυτό είναι ένα κομμάτι που
ήθελα να πω και λίγο με προβληματίζει η ανιδιοτέλεια, ας πούμε, ανθρώπων που έχουν ένα πολύ μεγάλο παρελθόν στην πολιτική σκηνή της χώρας. Όπως υπήρχε και τότε, ας πούμε, ότι όλο το παλιό σκηνικό, το πολιτικό σκηνικό έφυγε στο Κάιρο και έμεινε ο λαός μόνος του και έκανε σπουδαία πράγματα, ας πούμε, μέχρι που ήταν υπεφωτισμένοι πάλι, που ξέρουν, ας πούμε, για να το σώσουν. Αυτό όσον αφορά λίγο το ότι εγώ είμαι λίγο προβληματισμένος, δεν ξέρω τις προθέσεις, ας πούμε, πώς ανιδιοτελείς είναι. Αυτό που ήθελα να πω κανονικά είναι αυτό που θα πω τώρα, αλλά αρπάχθηκα λίγο από όλο αυτό που άκουσα. Είναι ότι ο καπιταλισμός έχει κερδίσει, γιατί μιλάμε για ένα πρόβλημα του καπιταλισμού και δεν βλέπουμε να συμβαίνει σχεδόν τίποτα παγκοσμίως, δηλαδή επί της ουσίας, ουσιαστικό, ας πούμε. Οι άνθρωποι δεν διεκδικούν, ας πούμε, τη ζωή τους. Δηλαδή, από ποια άποψη έχει κερδίσει, που έλεγε και ο Κορνίλιος, ας πούμε, ότι μας έχει δώσει ένα πολύ ωραίο μεροκάματο στη Δύση, μια πολύ ωραία τηλεόραση και μια πάρα πολύ ωραία πολυθρόνα και περνάμε πάρα πολύ καλά και πάρα πολύ ωραία. Το ζήτημα είναι ηθικό, δηλαδή, ας πούμε. Και για αυτό το ζήτημα δεν μιλάει κανένας. Δηλαδή, το να ανατρέψουμε μια κατάσταση, όπως είπα και σε ένα επώνυμο εδώ αριστεριστή, που κατέβαινε τις εκλογές και αυτά, του λέω εντάξει, θα το κάνεις εσύ αυτό και εγώ να έρθω και να ματώσω, ρε παιδί μου, αλλά μετά τι να σου θα φτιάξεις εσύ. Τι είναι αυτό που θα φτιάξεις, δεν ξέρω, λέει θα δούμε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή να έρθω εγώ να ματώσω για να δεις εσύ εκείνη τη στιγμή, γιατί εσύ δεν θα ματώσεις, είσαι σίγουρο, είσαι στρατηγός. Είναι σίγουρο αυτό. Δηλαδή πρέπει να το κοιτάξουμε αυτό, δηλαδή και λίγο μέσα μας, ρε παιδί μου. Τι είναι αυτό που θέλουμε, δηλαδή θέλουμε να έρθει αυτό το καινούργιο και να μας φέρει τη κλειδί του 2004. Δηλαδή για να το κοιτάξουμε λίγο αυτό το πρόβλημα, αυτό είναι που θέλουμε. Ξέρω εγώ με άλλους όρους ή με λίγο διαφορετικούς, με ένα πασπάλισμα λίγο διαφορετικό, δεν ξέρω, ας πούμε. Νομίζω το ζήτημα είναι ηθικό, δηλαδή όταν λέει ο ας πούμε ο Βασάκης πρέπει να αλλάξουμε λίγο συνείδηση, αλλά περνάει στο τελείως τα ψηλά, με όλη αυτή την πληροφόρηση, ας πούμε, που μας έδωσε. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο, ας πούμε, εύκολο το πράγμα να συμβεί. Πρέπει να αλλάξουμε, ας πούμε, και εμείς. Γιατί κανένα πολιτικός φορέας δεν το αναφέρει αυτό. Γιατί δεν κάνει, ρε παιδί μου, κριτική και στον κόσμο, ας πούμε. Καλή κριτική, καλόπιστη κριτική ένας, ας πούμε, πολιτικός φορέας. Αυτό είναι για μένα μια πολύ μεγάλη απορία από εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ας πούμε. Θα μπορούσα να είναι κάτι. Εντάξει. Το βασικό που είναι. Όχι, όχι, γενικό. Ναι. Τη σκέψη μου μπορώ να προσπαθώ να συγκροτήσω. Αυτό που απέτυχε το 1821 και απέτυχε το 1944 είναι ότι η ηγεσία του αγώνα, αυτή που είχε βγει μέσα από τα σπλάχνα του λαού, δεν είχε πηξίδα. Θέλω να πω δηλαδή, προσπαθούσε να συμβιβάσει αυτό που ένιωθε. Ένας παλιός αντάρτης μου έλεγε αυτό που νιώθαμε στην καρδιά μας. Με αυτό που είχε στο μυαλό της. Δηλαδή με αυτό που είχε διδαχτεί από τα εγχειρίδια και την ιδεολογία που είχε πριν. Δεν μάθανε, και δυστυχώς δεν είχαν μάθει, οι κολοκοτρονέοι και οι λοιποί, εξ αντικειμένου η εποχή δεν προσφερόταν, ή το 44 λόγω δεδομένων ιδεολογικών καταστάσεων, έτσι, που μας είχαν έρθει απ' έξω και δεν τις γιώσαμε. Δεν τις γιώσαμε. Φυσικά είμαστε ανοιχτοί να φέρουμε, να έχουμε προσλαμβάνουσες και αντιλήψεις και όλα αυτά να έρχονται εδώ, αλλά να τις γιώνουμε, να τις κάνουμε. Αυτό έγινε σε μεγάλο βαθμό από το λαό μας στην ελεύθερη Ελλάδα που έλεγες προηγουμένως, γιατί αυτό το πράγμα, και θα το πω και για όποιον δεν το ξέρει, ας το ψάξει. Η λαϊκή δικαιοσύνη που δημιουργήθηκε την εποχή εκείνη διδάσκεται στο Χάρβαρντ σε ειδικό σεμινάριο ως παράδειγμα άμεσης δημοκρατίας. Δηλαδή ο απόφυτος του Χάρβαρντ της νομικής σχολής στα ειδικά σεμινάρια ξέρει πολύ περισσότερα από τον Έλληνα το τι έκαναν οι παππούδες του πάνω στα βουνά και με τι ευκολία η πιο καθυστερημένη κοινωνικά εννοούμε Ελλάδα υιοθέτησε μορφές που ακόμη μελετιώνται από τους μελετητές που ξέρουν τι λένε και ξέρουν τι ψάχνουν.
Αυτό νομίζω ότι υπάρχει. Και αυτό είναι που σήμερα εμποδίζει και το προχώρημα μπροστά. Και το λέω εγώ που έχω αυτή την ταυτότητα που έχω, αυτή την πολιτική καταγωγή που έχω, έτσι. Ποιο είναι το θέμα? Είναι ότι ξεχάσαμε ότι ο φορέας που αλλάζει τα πράγματα είναι αυτός καθ' αυτός ο λαός. Εμείς πρέπει να, και πρέπει να παίξουμε το ρόλο του καταλήτη, ούτε του ηγεμόνα, ούτε του ηγέτη, ούτε του αυτόκλητου μπροστάρι, του καταλήτη. Εκείνες δηλαδή τις αντιδράσεις, να δημιουργήσουμε εκείνες αντιδράσεις που θα μετατρέψουμε το υγρό σε μέταλλο. Τέτοιο μέταλλο ικανό να συντρίβει οτιδήποτε μπροστά του. Αυτή είναι η δουλειά μας. Αυτή πρέπει να είναι η δουλειά μας. Και αυτό είναι που ξεχνάμε πολλές φορές. Και αντί να απευθυνόμαστε στον κόσμο, να μιλάμε με τον τρόπο του και να καταλαβαίνουμε τις ανάγκες του, όπως, γιατί είναι και δικές μας ανάγκες, παίρνουμε αποστάσεις και του μιλάμε από το μπαλκόνι της ιδεολογίας μας. Και ναι, μεν η ιδεολογία δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να το πετάξουμε στα σκουπίδια. Έτσι. Αλλά δεν είναι αυτό που μας βοηθάει να καταλάβουμε πάντα το τι συμβαίνει στην κοινωνία. Έτσι. Λέω, τα πάντα. Έτσι. Πρέπει να έχουμε. Αυτή η βασική αποστολή ήταν εξ αρχής και για το ΕΠΑΜ. Γι' αυτό και είπαμε το εξής. Εμείς δεν ξεκινήσαμε να κάνουμε κάτι γιατί είμαστε αριστεροί ή δεξιοί. Εμείς ξεκινήσαμε να πούμε ότι για μια στιγμή, ρε παιδιά, εδώ υπάρχει κίνδυνος. Κίνδυνος που αφορά όλους μας, το λαό μας και την πατρίδα μας. Άρα, τι πρέπει να γίνει, και είπαμε, πέντε πραγματάκια. Πέντε προταγματάκια. Τα είπαμε σε εποχές χαλεπούς καιρούς. Θέλω να πω, κανένας άλλος δεν τολμούσε να τα θέσει οργανωμένα και με τον τρόπο αυτό, έστω και αν πολλοί τα πίστευαν. Δεν υπήρχε πολιτική έκφραση που να τα βάζει σε ζήμωση. Και είπαμε ότι για να γίνουν αυτά χρειάζεται νέος τρόπος πολιτικής δράσης, που σημαίνει από τα κάτω, να οργανώσουμε από τα κάτω. Γιατί δεν περιμένουμε και τίποτα από τα πάνω. Δηλαδή, εμείς τουλάχιστον δεν περιμένουμε τίποτα από τα πάνω. Ναι, για πείτε μου εσείς τώρα που όλοι ξέρετε ποιος είναι ο πιο τίμιος ο δικός σας στο χωριό, πώς σου συμπεριφέρεστε. Αυτό, συγγνώμη. Αλλά... Καταρχάς, όταν εγώ μεγάλωνα, στην ανατροφή που μου δόθηκε, ήταν δεδομένο ο ποιος ήταν ο συκοφάντης, ο ψεύτης και ο κλέφτης. Ήτανε κατά κανόνα απορριπταίος από την κοινωνία. Εγώ θυμάμαι τον παππού μου, φτωχός άνθρωπος, μπολιατζή στο επάγγελμα. Λοιπόν, και μου έλεγε αυτός στην κατοχή Έλληνε και έδαινε. Τα λεφτά που έχει κάνει είναι αιματοβαμμένα. Καραμαλή ψήφιζε. Μην φανταστούμε τίποτα. Αλλά το ένστικτο και η ηθική του απλού ανθρώπου σου λέγει αυτό το πράγμα. Ήταν απορριπταίο αυτό το πράγμα. Με συγχωρείτε, αλλά ενηλικιώθηκα σε μια κοινωνία που δεν ήταν απορριπταίο αυτό πλέον. Ήτανε μάλιστα αξιέπαινον. Διότι το συζητούσαν οι περισσότεροι. Εγώ δεν είχα ποτέ με το δημόσιο τομέα παρεδώσε, αλλά άκουγα παράδειγμα. Ρε γαμώτο, αυτός ο τάδε διευθυντής της, του τάδε τμήματος, τον τάδε υπουργείο, τα κονόμησε με αυτή την ιστορία. Ο τρίτος, ξέρω, ιστορίες. Και κατακλείδα, να μην μου τύχει και εμένα τίποτα. Όχι να πεις, ρε κερατάδες, ας πούμε, μας έχετε λυσάξει, ας πούμε, και έχετε κάνει το δημόσιο υπάλληλο βρισιά και το δημόσιο βρισιά. Όχι, η κατακλείδα είναι, γιατί δεν μου πήγε και εμένα κάτι, ρε παιδιά. Σε όλους αυτούς, σε μένα δεν έτυχε κάτι. Αυτό το πράγμα δημιούργησε ένα έθνος συνενόχων. Καλλιεργήθηκε, δεν ήταν κάτι το οποίο εκφύσεως, έτσι. Και πολύ περισσότερο το χτύπημα στην κοινωνική συνοχή της ελληνικής κοινωνίας. Δηλαδή, τη δυνατότητα δηλαδή, να συνεννοηγείται ο Έλληνας. Ο Έλληνας γλίτωσε σε πολύ άσχημες περιόδους, γιατί ήξερε να συνεννοηγείται με τον διπλανό του. Να συνεννοηγείται στις μεγάλες καταστροφές, στις τραγωδίες που είχε ο τόπος, στις απειλές που δεχόταν. Ο παππούς μου, όταν εμένα κλήθηκε να πάει να πολεμήσει στο Αλβανικό, αγράμματος άνθρωπος, δεν καταλάβαινε τι πήγαινε. Ήταν δεδομένο όμως ότι έπρεπε να υπερασπίσει την πατρίδα. Έφυγε. Εκγενετής Κουτσός, παρακαλώ. Και πήγε με τα πόδια Καλαμάτα Κόρινθος στο στρατόπεδο τότε που ήταν το κέντρο εκπαίδευσης πεζικού. Και μετά, επειδή δέχτηκε να γίνει μουλαράς, η ιστορία ξέρεις, επειδή το αυτό, σε βάζουμε είτε σε απολύουμε, γενετής Κουτσός, ή εφόσον επιμένεις μουλαράς. Όχι, με όπλο
και να πάει πάνω στο αλβανικό με τα πόδια πάλι. Όλο το Σύνταγμα, γιατί δεν υπήρχαν μέσα και όλα αυτά. Πώς το έκανε αυτός ο κόσμος? Και τώρα λέμε ότι να κάνουμε κάτι το πολύ πιο απλό, δηλαδή να οργανώσουμε μια ιστορία, πολιτικά, να οργανωθούμε πολιτικά, εννοώ όλοι μαζί, και να τους στείλουμε από εκεί που ήρθανε, και το θεωρούμε βουνό, για να μην πω. Γιατί πολλοί κόσμος πρώτον έχει ξεμάθει, και αυτό που λες να ματώσω, το να ματώσω είναι μεγάλη κουβέντα. Είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Μπορεί για ορισμένους να είναι ένα στοιχείο το οποίο είναι κομμάτι της ζωής τους, γιατί το πολεμήσανε το αυτό, αλλά αυτό είναι πολύ λίγοι. Δεν ματώσαμε όπως θα έπρεπε. Όπως μάτωσε ο παππούς μου, ο πατέρας μου, εσωτερικός μετανάστης, για να μπορέσει να βελτιώσει τη ζωή του. Εμείς δεν ματώσαμε, η δική μου γενιά, δεν μάτωσα. Να σου πω την αλήθεια, γιατί πολύ απλά, πάρα πολύ, βολευτήκαμε. Βολευτήκαμε με τα ευρωπαϊκά κονδύλια και τις επιδοτήσεις. Βολευτήκαμε με το να πηγαίνουμε στον πολιτευτή και να του λέμε, κοίταξε να δεις, έχω δυνατότητα να διοριστώ. Ή να διορίσω τα παιδιά μου, με τα δεύτερη κατηγορία. Βολευτήκαμε με το να, αντί να ζητάμε και να διεκδικούμε αυτό που δικαιούμαστε, πώς το, αναπαλωτρίω τα δικαιώματα του ίδιου του ανθρώπου, τα θεμελιώδη δικαιώματα, πηγαίναμε και τα παρακαλάγαμε και μας τα δίνανε σαν επίδομα ή σαν δάνειο από την εξουσία. Τέτοια εξάρτηση από το κράτος δεν είχε ποτέ ο Έλληνας. Εξάρτηση ηθική κυρίως. Και όχι οικονομική. Ξέρουμε αυτά τα παραμύθια που λέγανε ότι ζούσαμε όλοι με βίλες και πισίνες. Κολοκύθια. Μεροδούλη, μεροφάει, ήταν μια ζωή ο Έλληνας. Το πρόβλημα δεν ήταν αυτό. Αλλά του είχαν εμφυσίσει τη λογική ότι αυτοί κυβερνάνε και είναι βεβαίως οι μόνοι που μπορούν να κυβερνάνε και όλοι οι άλλοι είναι πλέμπα. Και οπότε έρχεσαι και του λες, ρε φίλε, πάρ' την υπόθεση στα χέρια σου. Είναι η δική σου ζωή, το δικό σου παιδί. Και τι σου λέει, ναι, και ποιος θα μπει μπροστά? Για κάτσε, ρε φίλε. Καταρχήν κουνή σου. Άμα κουνηθείς, θα δεις και ποιος είναι ο άξιος για να μπει μπροστά, να σου ανοίξει ένα δρόμο, να σου δώσει εκεί που χρειάζεται και με τον τρόπο που χρειάζεται. Γι' αυτό και αυτό που συμβαίνει και αυτό που είπαμε κι εμείς στο ΕΠΑΜ είναι ότι εδώ μιλάμε για ένα έθνος το οποίο έχει πεθάνει. Ιστορικά. Και παλεύουμε για την αναγέννησή του. Και δι' έθνος δεν είναι ούτε η σημαία, ούτε το κράτος, ούτε η κυβέρνηση, ούτε ο αυτοπροσδιορισμός Έλληνας. Έθνος είναι ένας μάχημος λαός. Ένας λαός που ξέρει να υπερασπίζεται αυτά τα οποία του ανήκουν και η πατρίδα του είναι πρώτα και κύρια το λίκνο των δικαιωμάτων του. Εάν τη χάσει αυτή, δεν έχει δικαιώματα. Και δεν μπορεί να τα προασπιστεί. Αυτό το έθνος, το οποίο χάθηκε, να το πούμε έτσι, έδειξε τον καλύτερο του εαυτό στον πόλεμο και μετά στην αντίσταση και χρειάστηκαν 4 δεκαετίες άγριας καταστολής, άγριας, κυνηγητά, όλα αυτά τα πράγματα και δεν τον βάλανε κάτω, δεν κατόρθωσαν να τον λυγίσουνε. Έτσι, ένα πολύ απλό παράδειγμα τώρα πρόσφατα, έτσι, είδαμε αυτή τη γελιότητα, που βέβαια τραγωδία είναι, αυτή η γελιότητα της αποστασίας που είδαμε τώρα. Αυτό νομικά είναι καταπάτηση της αρχής δεδηλωμένης. Έτσι, ένας συνταγματολόγος βγήκε και το είπε. Ένας. Ο οποίος έχει γράψει και βιβλίο για τη συνταγματική. Κανένας άλλος νομικός φορέας δεν βγήκε. Ρε παιδιά, αποστασία είναι αυτό. Δεν προβλέπεται το Σύνταγμα. Είναι αυστηρό. Το Σύνταγμα μας είναι αυστηρό στο ζήτημα αυτό, λόγω της αποστασίας της παλιάς και αυτά που γινόντουσαν από τον Βασιλιά. Αλλά όταν έγιναν η παλιά αποστασία το 65, τότε εκατομμύρια Έλληνες διαδηλώνανε επί 7 μήνες συνεχώς. Εκατομμύρια. Και βεβαίως ξεπεράσαν και τις πολιτικές τους ηγεσίες. Δεν διαδηλώνανε για το ζήτημα της διαδηλωμένης. Βάζανε δέμα πολιτιακό και πολιτικό. Να φύγει ο Βασιλιάς εδώ και τώρα. Γι' αυτό τρόμαξε το κατεστημένο και οργάνωσε τη Χούντα. Λοιπόν, και το ενδιαφέρον σε αυτή την ιστορία είναι ότι έγινε η πρώτη πολιτική απεργία σε ολόκληρη την Ευρώπη. Τα συνδικάτα οργανώσανε πολιτική απεργία. Πολιτική που σημαίνει τι, το θεσμικό, να φύγει ο Βασιλιάς, να αποκτήσουμε δημοκρατία. Δεν κατεβήκανε για το μεροκάματο ή για τις εργασιακές συνθήκες. Από τότε έχουμε να ξαναδούμε συνδικάτα στους δρόμους με το πολιτικό αίτημα. Όχι με το κλαδικό, ή όχι πως εγώ τα υποτιμώ προς Θεού. Έτσι, γι' αυτό έχεις τα συνδικάτα, για να σε υπερασπίζονται σε όλα, υποτίθεται. Λοιπόν, αλλά αν δεν
μπορούν να διεκδικήσουν πολιτικά τα ζητήματα σε συνθήκες όπου ξεπουλιέται η χώρα, διαλύεται το σύμπαν, σε επιβάλλουν καθεστώς κατοχής και όλα αυτά πράγματα, και δεν βγαίνει ένα συνδικάτο να πει τι κάνουμε, τι γίνεται εδώ. Η ΕΣΕ, ας πούμε, έχει κάνει 49 πανελλαδικές. Πώς έχει κάνει? Ούτε μία φορά δεν έβαλε το ζήτημα του χρέους. Το 1932 ο Βενιζέλος είπε πάση πληρωμών, δεν πληρώνουμε τίποτα, τελειώσουμε. Τελειώνουμε. Χρεοκοπούμε, αλλά δεν θα νόμεθα. Αυτό είπε ο Βενιζέλος το 32. Λοιπόν, τότε όμως κατεβαίνανε κάτω οι εργάτες, και λέγανε ούτε δραχμή στους ξένους τοχογλύφους. Αυτό ήταν το κεντρικό του σύνθημα. Όλη η εργατιά κατέβαινε μαζί με τους αγρότες, κινητοποίηση και όλα αυτά. Ούτε δραχμή. Δεν συζητάγανε ούτε δραχμή στους ξένους τοχογλύφους στο σοσιαλισμό. Όχι. Τώρα, ούτε δραχμή στους ξένους τοχογλύφους και τα υπόλοιπα τα βρίσκουμε. Αυτό σήμαινε εργατικό κίνημα, σήμαινε κινήσεις πολιτών, γι' αυτό ξανάγκαζα την κυβέρνηση. Και χρειάστηκε η δικτατορία του Μεταξά για να αποσοβήσει ή να φρενάρει αυτό το κίνημα που ανέβαινε συνέχεια. Με το απλό, το πολιτικό αίτημα. Δηλαδή, ρε παιδιά, συγγνώμη, θα με πατήσετε στο λαιμό για να πλειώσει τους στόχους των ξένων στοχογλύφους. Πότε αυτό γεννήθηκε σαν αίτημα εδώ, μαζικό λαϊκό κίνημα. Κίνημα με αυτό το αίτημα. Και θυμάμαι τους εργάτες που κατεβαίναν, όχι τους εργαζόμενους, τους εργαζόμενους που κατεβαίναν ιδιαίτερα στις τελευταίες απεργίες και λέγανε, ρε παιδιά, μη συγχωρείτε, έχουμε κάνει 49 πανελλαδικές. Συγγνώμη, χάθηκε ο κόσμος να κάνουν 49 ημέρες πανελλαδική απεργία. 24 ώρες. Ναι, δηλαδή 24 μέρες συνεχώς, 49 μέρες συνεχώς απεργία μέχρι να πέσουνε. Και θα σου έλεγα εγώ αν κάποιο τους αρκεπίος καλούγιανε πάνω, αν το κάνανε αυτό. Και θα σου έλεγα εγώ και πόσος κόσμος θα κατέβαινε. Αλλά άμα τους λες, έλα τώρα στην 24ωρη και μετά βλέπουμε. Ναι, στις συνθήκες αυτές πλέον, το μεροκάματο που είναι μεροκάματο πλέον, ακόμη και το δεκάρικο και το τάλιρο μοιάζει βουνό να το χάσεις, δεν κατεβαίνει εύκολα ο άλλος. Αλλά αν του προετοίμαζες... Ναι, να το θα... απλά. Ναι. Αν όμως έκανε συνέχεια ημέρες, προετοιμάζοντας την απεργιακή, βάζοντας τον πολιτικό στόχο, που είναι το πολιτικό και το πολιτιακό, δηλαδή ανατροπή αυτού του πράγματος, τότε θα κέρδιζες. Ή τουλάχιστον θα έχεις πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες να κερδίσεις από ό,τι είχες με το να πηγαίνεις με αυτόν τον τρόπο που φτάσαμε στο σημείο, αυτή την ξεφτύλα εδώ που έχουμε, γιατί είναι ξεφτύλα εκτός όλων των άλλων. Να μετατραπεί και ακόμη και η έννοια της αριστεράς σε βρισιά για τον περισσότερο κόσμο. Οι Ιταλοί, αν τα καταφέρναν με το συγκεκριμένο και κόβαν το νόμισμά τους και πέρα από την πίσω πόρτα που λέγανε ότι μπαίναν και τα λοιπά, τι εχθρούς έχουν σαν γείτονες, γιατί εδώ υπάρχει και μια φοβία στο λαό ότι αν κάνουμε κάτι θα μας κάνουν ντου. Ναι. Ξέρουμε όλοι ότι μας διεκδικούνε, ναι, από όλες τις πλευρές, ότι αύριο αυτό θα είναι εφικτό, δηλαδή το νόμισμα ή οι τράπεζες ελέγχους, πρακτικοποίηση των τραπεζών, ας το πούμε, θα είναι εφικτό, χωρίς να γίνει πόλεμος. Δεν λέμε τώρα ότι πάνε τρώνε λίγο-λίγο, το ξέρουμε αυτό, το τρώνε λίγο-λίγο, να μην κάνουμε πόλεμο, παίρνουμε και 10 μέτρα μέσα. Κάνουμε γκρίζο ζώνα. Λέω μία και έξω, δηλαδή μία κυβέρνηση η οποία θα αποφασίσει ότι αύριο θα πάω να κάνω λογιστικό έλεγχο στις τράπεζες, ποιες είναι να κλείσουν, κλείνουνε, και δημιουργώ και δικιά μου τράπεζα, κρατική τράπεζα. Πόσο πιθανόν είναι να γίνει ένα ντου τέτοιο στη χώρα? Κοίταξε. Δηλαδή να εξοφλούν ή γύρω. Ναι. Η μόνη δύναμη που μπορεί να απειλήσει με πόλεμο αυτή τη στιγμή από τους γείτονες είναι η Τουρκία, έτσι. Κανένας άλλος δεν είναι σε θέση. Γιατί δεν έχει ούτε καν στρατιωτικές δυνάμεις για να το κάνει αυτό το πράγμα. Μόνο η Τουρκία. Όμως και η Τουρκία δεν είναι εύκολο να κάνει πόλεμο εναντίον της Ελλάδας, ακόμη και αν την βάλουν οι άλλοι. Δηλαδή οι Αμερικάνοι, οι Ευρωπαίοι, οτιδήποτε. Ο λόγος που δεν μπορεί είναι για τον ίδιο λόγο που δεν έχει κάνει πόλεμο μέχρι τώρα εναντίον καμίας χώρας, παρά το γεγονός ότι έχει κλέψει εδάφη. Αλλά πότε έχει κλέψει εδάφη? Με τις πλάτες άλλων και σε συνθήκες όπου η χώρα από που κλέβει είναι χαμέ κατά χαμέ. Και έχει δώσει δικαιώματα. Έτσι. Μόνο τότε.
Όταν έχει απέναντί της οργανωμένο λαό, αποφασισμένο να υπερασπίσει την πατρίδα του, δεν τολμάει κανένας, όχι η Τουρκία, ούτε η υπερδύναμη δεν τολμάει. Γιατί θα ξέρουν ότι θα εμπλακούν σε ένα αγώνα που θα το χάσουν τελικά. Αυτό πήγαν να αποφύγουν και το τελευταίο δόγμα επεμβάσεων από τον αμερικανικό παράγοντα ή τη Δύση, τον υπεριαλισμό, όπως πιο επιστημονικά θα μπορούσε να το πει κανείς, είναι το εξής. Είναι μπαίνω πρώτα με δικούς μου ανθρώπους, υπονομεύω, αποσταθεροποιώ, σπρώχνω σε εμφύλιο τη χώρα και μετά επεμβαίνω. Ανοιχτά στρατιωτικά. Το κάνανε στην Βόρεια Αφρική, έτσι, με μια μικρή αποτυχία στην Αίγυπτο. Δεν κατόρθωσαν να διχάσουν τον Αιγύπτιο. Δεν κατόρθωσαν να στρέψουν τον Μουσουλμάνο ενάντια στον Χριστιανό στην Αίγυπτο. Οπότε ακριβώς αυτή η εθνική ενότητα, γιατί ο Αιγύπτιος έχει παράδοση εθνικής ενότητας. Με αυτό ακριβώς, γι' αυτό το επιβάλλανε τη στρατιωτική διαδορία. Ναι, σωστό, σωστό. Θα σου πω γι' αυτό. Λοιπόν, γι' αυτό έχουμε αριστερή κυβέρνηση. Για να πάμε σε φίλιο. Εκεί είναι το ζήτημα. Λοιπόν, το θέμα είναι. Αριστερή κυβέρνηση, τώρα μιλάμε τώρα όποιος πιστεύει ότι είναι αριστερός ο Τσίπρας. Έτσι δεν θέλω να μπω σαν διαδικασία. Έτσι αυτό προσδιορίζεται. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τώρα, τι γίνεται. Στη Συρία, που η κυβέρνηση έκανε το αυτονόητο, κάλεσε όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Ακόμη και αυτά που είχε στην παρανομία. Τα είχε στην παρανομία ο Άσαντ. Όπως το Κομμουνιστικό Κόμμα Συρίας. Η μισή του ηγεσία στις φυλακές ήταν. Του Άσαντ. Και τι έκανε, τους έβγαλε έξω, τους λέει κινδυνεύει πατρίδα, ενότητα. Και στήριξαν όλοι μαζί. Οπότε κράτησαν τον κόσμο και την ενότητά του. Και ενώ βεβαίως ένα σοβαρό κομμάτι Σύριων έχει πρόβλημα με τον Άσαντ, πάνω και πάνω απ' όλα είναι πατρίδα. Υπερασπίζω την πατρίδα μου, να την κρατήσω, για να μην έρθει ο άλλος και μου την κόψει κομματάκια και μετά τακτοποιήσω εγώ τους εσωτερικούς μου λογαριασμούς. Και έτσι κατόρθωσε, είναι η μόνη χώρα που με τον μεταμοντέρνο τρόπο επέμβασης των Αμερικανών γλίτωσε. Δηλαδή κέρδισε τον πόλεμο και τώρα να δούμε αν θα κερδίσει τον πόλεμο της ανοικοδόμησης. Θα το δούμε αυτό. Αλλά τον κέρδισε τον πόλεμο. Θέλω να πω δηλαδή ότι ο έναν λαό ενωμένο, γιατί ο λαός που θα επιβάλλει τη θέλησή του, είτε το θέλει είτε όχι, θα είναι ενωμένος. Είτε το θέλει είτε όχι. Δεν μπορεί να πηγαίνεις με όρους εμφυλίου και να θεωρείς ότι θα υπάρξει κυβέρνηση η οποία θα υπακούει τέλος πάντων στα συμφέροντά σου ή στις προσταγές σου. Σαν λαός εννοώ. Λοιπόν, δεν θα το κάνουν με τίποτα. Υπάρχει και ένας άλλος λόγος. Ίσως πολύ πιο σοβαρός από αυτόν. Είναι ότι από την περιοχή μας περνάει το 60 με 65% του διεθνούς ή του παγκόσμιου εμπορίου. Και σας πληροφορώ ότι εάν γίνει εμπόλεμη ζώνη ή κηρυχτεί εμπόλεμη ζώνη η Ελλάδα, σημαίνει ότι τα εμπορεύματα που πηγαίνουν από Ανατολή προς Δύση, τα έχετε δει, δεν ξέρω αν έχετε κάνει μια βόλτα, κάντε μια βόλτα στο Φάληρο, ωραία μέρα κτλ. Να δείτε τα τεράστια καράβια με κοντέινερ που έρχονται για την Κόσκο. Όλα αυτά πηγαίνουν Δυτική Ευρώπη και Κεντρική Ευρώπη. Έτσι. Εάν αυτό κηρυχτεί εμπόλεμη ζώνη η περιοχή, σημαίνει ότι αυτά δεν πιάνουν ελληνικά κλιμάνια, δεν πιάνουν από τους διάβλους, ναυτικούς διάβλους του Αιγαίου, δεν περνάνε από εδώ. Κάθε μέρα που θα περνάει, θα εκτινάσονται τα επίναυλα και τα ναύλα. Άρα οι τιμές των προϊόντων σε τελικό προορισμό, που σημαίνει δηλαδή τα κόστη θα είναι τρομερά για αυτές τις οικονομίες. Τα ασφαλιστήρια και τα λοιπά. Ο Ναύρος τα ξέρει επί λόγω εμπορικού ναυτικού. Κάθε μέρα που περνάει, το κόστος ενός καραβιού χωρίς τα επίναυλα και τα ασφάλιστρα είναι $1 εκατομμύριο επιπλέον. Το καταλαβαίνετε γιατί δεν πρόκειται να γίνει πόλεμος. Σε αυτές τις συνθήκες. Θα προτιμήσουν την παραδοσιακή οδό. Οι Αμερικανοί το κάνουν εξαίρετο τρόπο με πάρα πολλές δεκαετίες. Όμως αυτή την περίπτωση την μπάλα την έχουμε εμείς, σαν λαός. Εάν κατακτήσουμε τη δημοκρατία που μας αξίζει, αυτή που όλοι αναφερόμαστε όταν μιλάμε για την κλασική αρχαιότητα, αλλά κανένας δεν την έχει καταλάβει το πώς μπορεί να εφαρμοστεί σε αυτήν ή δεν τη θέλει ενδεχομένως, αλλά όλοι αναφερόμαστε σε αυτήν, εάν κατορθώσουμε και δημιουργήσουμε βάσεις τέτοιας δημοκρατίας, ποιος μπορεί να τα βάλει μαζί σου, ποιος? Θα γαυγίσματα, απειλές, βεβαίως, ναι, γαυγίζουμε κι εμείς. Μία τελευταία ερώτηση μόνο, γιατί και ο κύριος Καζάκης μιλάει από χθες
συνέχεια κτλ. Οπότε μην το κουράσουμε άλλο. Μια τελευταία. Εγώ δεν θα απεκτηθώ την κομματική μου ιδιότητα γιατί είμαι ο συντονιστής της ΛΑΕΣ του Κορυφαίου. Έτσι, αυτές τις μέρες εμείς κάνουμε μια κίνηση για να μας μετέχουν στο περιφερειακό ψηφοδέλτιο για την περιφέρεια της Πελοποννήσου. Έχει γίνει ένα σκάνδαλο τις τελευταίες μέρες και θα να δείξω τη σημασία της λαϊκής ενότητας και λαϊκής ενότητας, όχι με την έννοια του κόμματος, με την έννοια της λαϊκής ενότητας. Με την ενότητα του λαού. Ναι, ακριβώς, ακριβώς. Λοιπόν, αυτό θέμα βρίσκω. Στην περιοχή της Παλαιοχούνης έγινε επίταξη για λογαριασμό ιδιώτη με τη συνέπεια του κράτους. Αυτή τη στιγμή το έκανε ο Τατούλης με τη συνέπεια περιφερειακών συμβούλων, οι οποίοι ανήκουν σε άλλες παρατάξεις. Αυτό δείχνει σε πρώτη φάση το τι θα επακολουθήσει αν προκύψει πεντακομματική βουλή στις επόμενες εκλογές. Χρέος λοιπόν δικό μας και δικό σας, γιατί στη βάση γείτονες δικοί μου, γείτονες φίλοι, προέρχονται από άλλους χώρους, από πολλούς χώρους, ξέρουν ότι σε προγραμματικό επίπεδο δεν μας χωρίζει πια τίποτα. Εμείς, σαν βάση, εδώ έχουμε αποβάλει όλα τα αξιτερόμετρα, έχουμε αποβάλει όλα τα κριτήρια πέρα του ηθικού κριτηρίου και της πορείας και του στίγματος στην κοινωνία του καθενός και ζητάμε συνεργασία, συμπαράσταση και κοινό αγώνα. Λοιπόν, το απαιτούμε από εσάς από κάτω. Το έχουμε μεταφέρει και προς τα πάνω και το ζητάμε να γίνει πράξη. Αν αύριο προκύψει κάτω πεντακομματική βουλή, έχουμε τελειώσει σαν χώρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν υπάρχει κανένα άλλο περιθώριο. Λοιπόν, τώρα επειδή είμαστε στην Κόρυνθο και επειδή αναφέρθηκε για κάποιο όνομα για τη ΛΑΕ και κάποιες θέσεις, κυρίως δεν με ενδιαφέρει το όνομα εμένα, χρεωνόμαστε κάποιες θέσεις τις οποίες δεν τις έχουμε εκφράσει ποτέ. Τις θέσεις της ΛΑΕ Κορυνθίας έχουμε εκφράσει δημόσια, πάντα με ανακοινώσεις έγραφες. Θέλω να πω και το εξής, ότι όλες αυτές τις παρεμβάσεις που κάνουμε τώρα, τα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, μιλάω για την Κορυνθία σαν εκδογραφία για να δείξω τι γίνεται γενικότερα, τα αναρτούν 20 λεπτά, μία ώρα, μία μέρα, πολύ δύσκολο, και το που ήπια καφέ ο Νίκας ή ο Τατούλης το έχουν 5 μέρες. Λοιπόν, αυτό γίνεται και σε πανελλήνιο επίπεδο. Λοιπόν, θέλω να δείξω την ανάγκη της συνεργασίας, της ομοψυχίας και της προσπάθειας για κάτι κοινό προς τα πάνω. Ευχαριστώ πολύ. Μην περιμένεις να επαναλάβω τα ίδια. Συμφωνώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Και εγώ και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρίως εδώ το αλότροπο που είχε την καλοσύνη να μας προσκαλέσει και να βρεθούμε μαζί σας να ανταλλάξουμε τις απόψεις μας και να μπουν στην κρίση σας και να σας χαιρετήσουμε ελπίζοντας να σας ξαναδούμε και σύντομα. Και μια πρόκληση. Όχι τίποτα άλλο, εδώ στον παπά που σε μπέρδεψε ο Ναύρος με παπά. Λοιπόν, ας μην είχαμε τα μεγάλα προβλήματα που λέμε χρέος, καθεστώς, κατοχής και τα λοιπά και θα σου έλεγα εγώ τι μπορούσαμε να συζητήσουμε για αυτά με τα οποία παιδεύεστε και τι ιδέες έχουμε και τι σκέψεις και τρόπους εφαρμογής και θα σου λέγα. Θέλω να πω δηλαδή, όχι δεν είπα ότι διαφωνείς, απλά και εμένα το μεγάλο στοίχημα της χώρας δεν είναι απλά να φύγουμε από αυτό το καθεστώς. Αυτό είναι το πρώτο βασικό βήμα. Το μεγάλο στοίχημα για να μην επιστρέψουμε πίσω, να μην γίνει η παλινόρθωση με οποιοδήποτε δυνατό τρόπο σε παλαιότερες καταστάσεις, είναι το στοίχημα της παραγωγής. Το στοίχημα της παραγωγής. Και αυτό σε όλα τα επίπεδα, πρώτα και κύρια στη γη. Κοίταξε να δεις. Χωρίς παραγωγή καθ' αυτό δεν μπορεί να υπάρξει πολιτισμός. Παραγωγή, δεν, άστο ευδαιμονία, είναι παρεξηγημένος όρος. Ναι, εντάξει. Βέβαια. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ.